Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Καλησπέρα καλησπέρα σε σε όλους. όλους. Λοιπόν, βλέπω είναι στην αναμονή κάποια ακόμα, οπότε να περιμένουμε 2-3 λεπτάκια πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση για να μην χάσουν την αρχή. Λοιπόν, χαίρομαι πολύ που έχουμε συμμετοχή. Είναι πολύ ενθαρρυντικό για μας γιατί είναι και μια καινούργια προσπάθεια. Λοιπόν, ας περιμένουμε 2 λεπτάκια ακόμα να μπουν και όσοι είναι σε εκκρεμότητα, σε waiting rooms κτλ. Και ξεκινάμε σε 2 λεπτάκια αν δεν έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, νομίζω ότι σιγά σιγά μπορούμε να ξεκινήσουμε. Εντάξει, εννοείται ότι αν μπήκε κάποιος ακόμα θα τον δεχτούμε. Ε, Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ε, μπήκατε σήμερα σε αυτή την παρουσίαση. Είναι κάτι καινούριο και για μένα και γενικότερα για το iECPEDES. Είναι μια καινούργια πλατφόρμα
που φιλοδοξεί να δώσει με έναν πιο εξυγχρονισμένο αέρα σε αυτό που λέμε διαδικτυακά μαθήματα, γενικότερα online εκπαίδευση. Και είμαστε ενθουσιασμένοι, λίγο αγχωμένοι, αλλά νομίζω ότι ε, έχει πολλά να δώσει. Ε, Τώρα, σχετικά με την σημερινή παρουσίαση, η σημερινή παρουσίαση θα βιντεοσκοπηθεί. Θα την έχετε διαθέσιμη αν βγείτε νωρίτερα ή αν κάποιος δεν την παρακολούθησε ολόκληρη, ήθελε να την παρακολουθήσει και δεν τα κατάφερε. Ή αν θέλετε απλά κάτι να θυμηθείτε από αυτά που είπαμε και παρουσιάσαμε εδώ, με χαρά θα μπορείτε να το δείτε και στη βιντεοσκόπηση. Εννοείται ότι ό,τι χρειάζεστε μπορείτε να με ρωτάτε καθ' όλη τη διάρκεια. Ελπίζω να απαντήσω ικανοποιητικά σε όποια λεπτομέρεια μου ζητηθεί, γιατί και για μένα είναι κάτι καινούριο. Ακόμα τη μαθαίνω την πλατφόρμα. Δεν είναι σαν το iEkπαίδευση που το τρέχουμε 13 χρόνια ουσιαστικά, οπότε είμαστε πολύ εξοικειωμένοι με κάθε λεπτομέρεια. Αυτό είναι κάτι καινούριο και λίγο στη διαχειριστικό και γι' αυτό χρειαζόμαστε και την δική σας συνδρομή και το δικό σας feedback, να μας δώσετε δηλαδή την άποψή σας και αν εντοπίσετε κάποια σημεία τα οποία χρειάζονται μια τεχνική επιμέλεια, φροντίδα για να διορθωθούν, μικρά σφαλματάκια, εννοείται ότι είμαστε ανοιχτοί να τα ακούσουμε και να τα διορθώσουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, με την καινούργια μας σελίδα, ακόμη μπαίνουν άνθρωποι. Λοιπόν, με την καινούργια μας σελίδα λοιπόν, είναι η qlearn.gr. Είναι μια εκπαιδευτική πλατφόρμα, ένα εκπαιδευτικό marketplace αν θέλετε, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε, το οποίο βασίζεται σε άλλες πλατφόρμες που τρέχουν στο εξωτερικό. Μέχρι στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο, εξ όσων γνωρίζω τουλάχιστον, όπου ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει τα δικά του μαθήματα, να μοιραστεί τη γνώση του, είτε είναι εκπαιδευτικός, έχει τελειώσει δηλαδή μια εκπαιδευτική σχολή, είναι επαγγελματίας εκπαιδευτικός, είτε έχει μια ειδικότητα, είτε ένα χόμπι, είτε οτιδήποτε. Δηλαδή, στόχος της QLearn είναι να δημιουργήσει ένα περιβάλλον όπου ο καθένας μπορεί να μοιραστεί τις γνώσεις του με ένα κοινό και ο κάθε χρήστης θα μπορεί να ψάξει και να βρει ένα μάθημα, ακόμη και αν είναι κάτι εξειδικευμένο, ακόμη αν είναι κάτι ιδιαίτερο, ακόμη και αν είναι κάτι σε ένα χόμπι. Δεν θέλουμε δηλαδή να μείνουμε μόνο στη στενή έννοια των μαθημάτων του τύπου μαθήματα γυμνασίου λυκείου, μαθήματα ξενογλωσσών, μαθήματα κλασικά ας πούμε προγραμματισμού ή κάτι τέτοιο. Οπότε η QLearn φιλοδοξεί να γίνει μια πλατφόρμα όπου θα φιλοξενεί ο καθένας τα δικά του μαθήματα, θα ανεβάζει το δικό του εκπαιδευτικό υλικό, θα μπορεί να συνδέεται με τους μαθητές του ανά πάσα στιγμή με τέτοιου είδους τηλεδιασκέψεις όπως η σημερινή και να κάνει τα δικά του σύγχρονα ή ασύγχρονα μαθήματα, courses, webinars, σεμινάρια, επιμορφώσεις ή πείτε τα όπως θέλετε. Λοιπόν, στη σημερινή συνάντηση όπως είπαμε θα δούμε λιγάκι κάποια βασικά πράγματα για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε τα δικά μας μαθήματα μέσα από την QLearn, πώς μπορούμε να στήσουμε το υλικό μας ώστε να είναι ένα πλήρες υλικό και να μπορεί να σταθεί
έτσι, στο marketplace και να μπορέσει να προωθηθεί και όλας κατάλληλα, να έρθουν μαθητές, να αγοράσουν το μάθημά μας και έτσι να έχουμε και κάποιο κέρδος από αυτό. Υποθέτω ότι οι περισσότεροι από όσους βρίσκεστε σήμερα εδώ ε, επιβεβαιώστε μου ότι μ' ακούτε γιατί... ε, Θα σ' ακούμε. ωραία, ωραία. Εντάξει, γιατί είδα κάποιο Σας μήνυμα ακούμε. ότι δεν ακούγομαι καλά και... Οκ. Λοιπόν, υποθέτω λοιπόν ότι για να βρίσκεστε εδώ έχετε πάρει κάποιο ενημερωτικό, είτε επειδή ήδη έχετε μπει στην πλατφόρμα και έχετε φτιάξει κάποιον λογαριασμό καθηγητή έτσι για να δοκιμάσετε, είτε έχετε συμμετάσχει σε κάποιο μάθημα από τα σεμινάρια που έχουμε κάνει, σε ό,τι αφορά κυρίως την τεχνητή νοημοσύνη, φιλολογικά επιμορφώσεις για φιλολόγους κτλ. Ε, λοιπόν, πώς συνδεόμαστε και πώς κάνουμε το λογαριασμό μας για να αποσυνδεθώ. Ο κάθε χρήστης που συνδέεται στην πλατφόρμα της QLearn συνήθως ξεκινάει από την αρχική σελίδα. Στην αρχική σελίδα μπορείτε είτε να αναζητήσετε έναν τίτλο μαθήματος ή κατηγορία μαθήματος από την μπάρα αναζήτησης, είτε να πλοηγηθείτε στα μαθήματα που είναι διαθέσιμα. Για την ώρα έχουμε αρκετά μαθήματα που παρήχαμε μέσω της προηγούμενης πλατφόρμας του iEkπαίδευση, ε, τα οποία σιγά σιγά θα μεταφερθούν στην QLearn. Γιατί θεωρούμε ότι είναι πιο αποδοτικό και πιο εύκολο να φτάσουν έτσι, σε αυτούς που ενδιαφέρονται πιο εύκολα μέσα από την QLearn και τις δυνατότητες που δίνει, παρά από το iEkπαίδευση που έχει μια λίγο διαφορετική στόχευση. Μπορούμε λοιπόν να πλοηγηθούμε στα μαθήματα, να κάνουμε προβολή όλων των μαθημάτων, οπότε θα οδηγηθούμε στη σελίδα που παρέχει τα μαθήματα και με τις κατηγορίες, τα επίπεδα και όλα αυτά που σιγά σιγά θα προστίθενται φυσικά και καινούργια πράγματα, μπορούμε να βρούμε αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς. Έχουμε μαθήματα ξενογλωσσών, κάποια μαθήματα σχετικά με κάποια εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Έχουμε μαθήματα ψυχολογίας από την συνεργάτη μας εδώ και ένα χρόνο περίπου, την κυρία Κουριδάκη Στεφανίδη, που είναι πολύ ενδιαφέροντα για πολύ κόσμο και έχουν πολύ μεγάλη συμμετοχή. Οπότε μπορείτε να πλοηγηθείτε μέσα από εδώ για να δείτε τι ακριβώς μπορούμε να προσφέρουμε. Φυσικά εδώ σε αυτό το χώρο, όσο προσθέτετε και εσείς τα δικά σας μαθήματα και εμείς τα δικά μας μαθήματα, το κομμάτι αυτό θα εμπλουτίζεται. Τώρα, ελπίζω τώρα να ακούμαστε καλύτερα. Παρακάτω στην αρχική σελίδα θα δείτε και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία σιγά σιγά θα αρχίσουν να γεμίζουν, όπως οι εκδηλώσεις για παράδειγμα, αλλά και κάποια link που μπορεί να είναι χρήσιμα. Θα ενεργοποιηθεί σε λίγο καιρό και η σελίδα συνεργατών. Θα σας εξηγήσω τι ακριβώς σημαίνει εδώ. Αλλά μπορείτε και από εδώ να έχετε πρόσβαση στις βασικές σελίδες. Επίσης, υπάρχει και στο εικονίδιο εδώ, το εικονίδιο της εφαρμογής. Αυτή τη στιγμή ακόμα περιμένουμε, είναι τυπική διαδικασία από περιμένουμε από το Android, από το Marketplace, το Google Play, να γίνει κάποιος τεχνικός έλεγχος, να δουν ότι όλα είναι εντάξει. Είναι τελείως τυπικό αυτό, θα μπορείτε να την κατεβάσετε, αλλά μπορείτε να την κατεβάσετε και τώρα. Απλά θα σας βγάλει ένα μήνυμα ότι ακόμα δεν είναι εγκεκριμένη ακόμα από το Play Store. Αλλά σε λίγες ημέρες θα γίνει και αυτό. Είναι πιο εύχρηστη αν χρησιμοποιείτε κινητές συσκευές, είτε tablet είτε κινητά. Και για να παρακολουθήσετε μαθήματα στα οποία ενδεχομένως θα εγγραφείτε ή έχετε ήδη εγγραφεί, είτε για να ανεβάσετε το δικό σας υλικό. Τώρα, πάμε να δούμε πώς δημιουργούμε ένα λογαριασμό, αν σε περίπτωση κάποιος δεν έχει.
Πατάμε πάνω που λέει σύνδεση, εδώ αν δεν ξέρω αν το είδατε, εγγραφή, σύνδεση εγγραφή. Και σαν default, σαν δηλαδή προεπιλογή, μας βγάζει τη σελίδα εγγραφής. Συγγνώμη, τη σελίδα σύνδεσης. Εμείς όμως, εάν δεν έχουμε λογαριασμό, πατάμε κάτω εγγραφή. Δεν έχει κάποια ιδιαίτερη διαφορά, απλά στην εγγραφή θα βάλουμε για πρώτη φορά το όνομα χρήστη και το email μας. Βάζοντας λοιπόν το όνομα χρήστη και το email μας, θα μπορέσουμε να κάνουμε την εγγραφή μας. Πατάμε το κουμπί εγγραφή και αυτό ήταν όλο. Έχουμε εγγραφή. Θα μας έρθει κάποια επιβεβαίωση στο email ότι όλα έγιναν σωστά. Με συγχωρείτε. Και έτσι θα έχετε ήδη λογαριασμό στην QLearn. Ένας άλλος τρόπος είναι να πάτε από τη σελίδα εκπαιδευτές εγγραφή εκπαιδευτή και μαθητές εγγραφή μαθητών. Αν θέλετε δηλαδή να είστε εκπαιδευτής και να φτιάξετε τα δικά σας μαθήματα, πηγαίνετε από τη σελίδα εγγραφή εκπαιδευτή, αλλιώς πηγαίνετε από την εγγραφή μαθητών. Πάντως σε κάθε περίπτωση το να συνδεθείτε ως μαθητής ή να κάνετε εγγραφή ως μαθητής και αργότερα να θελήσετε να φτιάξετε και το δικό σας υλικό και να μπείτε δηλαδή σε θέση εκπαιδευτή, είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Κάνετε μια αίτηση και γίνεστε εκπαιδευτές. Δηλαδή παίρνει λίγο χρόνο, επιβεβαιώνεται η εγγραφή σας ως εκπαιδευτής και τελειώνει η υπόθεση. Οπότε, στην εγγραφή εκπαιδευτή μας ζητάει λίγο περισσότερα στοιχεία, αλλά είναι πάνω κάτω ίδια φόρμα. Δηλαδή βάζουμε όνομα και επίθετο, όνομα χρήστη που θέλουμε να χρησιμοποιούμε, το email μας και το κωδικό πρόσβασης με την επιβεβαίωση. Συμφωνούμε με τους όρους και προϋποθέσεις του προγράμματος και κάνουμε εγγραφή ως εκπαιδευτής. Αν πάμε στη σελίδα μαθητών, εγγραφή μαθητών, έχουμε το ίδιο ακριβώς πράγμα, την ίδια ακριβώς φόρμα, μόνο που σε αυτή την περίπτωση εγγραφόμαστε ως μαθητές. Η διαφορά είναι στο διαχειριστικό, στις δυνατότητες που μας δίνει η σελίδα του διαχειριστικού. Λοιπόν, αφού λοιπόν κάνουμε το λογαριασμό μας, εάν έχετε εγγραφεί ως μαθητές, πηγαίνετε στη σελίδα εγγραφή εκπαιδευτή και κάνετε αίτημα για να γίνετε και εκπαιδευτής. Σε περίπτωση δηλαδή που κάποιος έχει συνδεθεί απλά, έχει κάνει έναν απλό λογαριασμό στην πλατφόρμα και δεν δήλωσε εκπαιδευτής, μπορεί απλά να πάει στη σελίδα εγγραφή εκπαιδευτή και να το ζητήσει. Τώρα, πάμε λιγάκι να δούμε. Θα βάλω το email μου. Λοιπόν, εδώ είναι ο πίνακας ελέγχου. Έτσι, συνδέθηκα με το email μου. Ανά πάσα στιγμή πάνω δεξιά θα βρείτε την επιλογή πίνακας ελέγχου και μπορείτε να πηγαίνετε εκεί για να ελέγχετε τα πάντα σε ό,τι αφορά το λογαριασμό σας. Ο πίνακας ελέγχου χωρίζεται σε δύο βασικά μέρη. Το πρώτο μέρος είναι οι πρώτες επιλογές εδώ, μέχρι το ημερολόγιο, που είναι κοινά για όλους, σε μαθητές και εκπαιδευτές. Και στο δεύτερο μέρος, που είναι κάτω από τον τίτλο εκπαιδευτής, που προφανώς είναι τα δικαιώματα και οι δυνατότητες που έχει ένας εκπαιδευτής. Κάποιος που έχει εγγραφεί ως εκπαιδευτής. Στα πρώτα έχουμε τα μαθήματα στα οποία είμαστε εγγεγραμμένοι, το προφίλ μας. Μπορούμε ανα πάσα στιγμή να μπούμε και να δούμε τα στοιχεία μας και να τα ενημερώσουμε βεβαίως. Μπορούμε και από εδώ να ενημερώσουμε πάνω δεξιά, εφόσον είμαστε συνδεδεμένοι. Μπορούμε να πάμε από το προφίλ. Οκ, μας βγάζει σφάλμα ακόμα, είναι κάτι το οποίο θα διορθωθεί. Αλλά το προφίλ μπορεί να αλλάξει και από εδώ, θα σας δείξω και άλλο τρόπο. Στη δεύτερη επιλογή είναι τα εγγεγραμμένα μαθήματα, σε ποια μαθήματα δηλαδή έχουμε γραφτεί, που είναι εγγεγραμμένα ενεργά και ολοκληρωμένα.
Επιθυμητά είναι η λίστα επιθυμιών. Δηλαδή, αν κάποιο μάθημα μας ενδιαφέρει, το έχουμε δει στη σελίδα με τα μαθήματα και λέμε «Α, θα ήταν ενδιαφέρον κάποια στιγμή να το παρακολουθήσω, αλλά δεν είμαι ακόμα έτοιμος», μπορείτε να τσεκάρετε αυτό εδώ το εικονίδιο σε κάθε μάθημα, στο μάθημα δηλαδή που σας ενδιαφέρει, και αμέσως μετά αυτό θα έχει προσθεθεί τα επιθυμητά μαθήματα. Οπότε, ανά πάσα στιγμή, εγώ μπορώ να μπω και να το αγοράσω εκείνη τη στιγμή για να μάθω, για να μπορέσω να έχω πρόσβαση. Οι κριτικές είναι για τα μαθήματα που έχετε λάβει και αμέσως μετά έχουμε προσπάθειες για το quiz των μαθημάτων στα οποία έχουμε συμμετάσχει, ιστορικό παραγγελιών, συνδρομές σε περίπτωση που έχουμε πάρει ένα μάθημα με συνδρομή, Q&A, ερωτήσεις και απαντήσεις που αφορούν τα μαθήματά μας, τα μαθήματα στα οποία συμμετέχουμε, έτσι, αλλά και τα μαθήματα στα οποία είμαστε εκπαιδευτικοί. Έτσι. Εδώ έχουμε ένα ενδεικτικό, ας πούμε, μια ερώτηση που αφορά ένα μάθημα που έχω ανεβάσει για το Perplexity και έχει ζητήσει κάποιος, εδώ ήταν στις δοκιμές που κάναμε με τον τεχνικό, σε ένα μάθημα ζήτησε διευκρινήσεις. Υποτίθεται ότι ζητάει διευκρινήσεις ο μαθητής και εγώ απαντάω σαν καθηγητής. Οπότε αμέσως μετά μπορούμε να πούμε αν επιλύθηκε, αν είναι σημαντικό, αν θέλουμε να το αρχιοθετήσουμε ή να το διαγράψουμε. Και στο ημερολόγιο που έχουμε, εδώ θα εμφανίζονται τα μαθήματα κυρίως που έχουμε προγραμματίσει με τις τηλεδιασκέψεις κτλ. Πάμε λοιπόν τώρα στις επιλογές που έχουμε ως εκπαιδευτές, που νομίζω ότι τους περισσότερους σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, να δω λίγο και τα μηνύματα πριν πάμε. Μαθήματα τουρκικών αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν στην πλατφόρμα, αλλά αναμένουμε το υλικό να εμπλουτιστεί, οπότε πιστεύω ότι αργά ή γρήγορα θα έχουμε και κάποια τέτοια μαθήματα. Στο iEkπαίδευση πάντως έχουμε καθηγητές για τουρκικά, αλλά για ζωντανά μαθήματα, δεν έχουμε το κομμάτι του ασύγχρονου. Ενώ, κυρία Καραβασιλείου, στην περίπτωση που είστε εγγεγραμμένοι ως εκπαιδευτικοί, έχετε αυτόματα και τη δυνατότητα να είστε και μαθητές. Δεν χρειάζεται να κάνετε εγγραφή και ως μαθητές. Δηλαδή, ο καθηγητής έχει πρόσβαση στις δυνατότητες και των μαθητών και του εκπαιδευτή. Ενώ ο μαθητής, όταν κάποιος γράφεται ως μαθητής, έχει πρόσβαση στις δυνατότητες που δίνει η πλατφόρμα μόνο για τους μαθητές. Γιατί θεωρητικά δεν χρειάζεται τις υπόλοιπες. Αν αποφασίσει, τότε κάνει και την επιλογή. Πάμε λοιπόν στη σελίδα του εκπαιδευτή για να δούμε τις δυνατότητες που μας δίνει. Αρχικά, είναι τα μαθήματά μου. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να βρούμε μαθήματα τα οποία έχουμε δημιουργήσει ή υπάρχουν σε εκκρεμότητα. Έχουμε ζητήσει δηλαδή από την πλατφόρμα να μας τα εγκρίνει και ακόμη εκκρεμεί η έγκρισή τους. Εδώ είναι ανολοκλήρωτα αυτά τα μαθήματα, γι' αυτό δεν έχουν γίνει αποδεκτά. Στο πρόχειρο υπάρχουν μαθήματα τα οποία τα έχουμε σώσει, αλλά δεν έχουμε υποβάλει ακόμα, δεν τα έχουμε υποβάλει για τελική έγκριση, γιατί δεν είναι ολοκληρωμένο το υλικό, δεν το έχουμε φτιάξει όπως θέλουμε. Ενώ προγραμματισμός είναι τα μαθήματα τα οποία τα έχουμε ολοκληρωμένα, αλλά για κάποιον λόγο θέλουμε η πρόσβαση των μαθητών μας σε αυτό το μάθημα να ξεκινήσει και η προώθησή τους να ξεκινήσει σε μεταγενέστερο χρόνο. Δηλαδή Κύριε, τώρα, ας πούμε, είναι Πάσχα. το γόλι γιατί δεν το Ακούω. βάλατε ακόμα? Αν μπορούμε να κάνουμε... Ωραία. Να έχουμε τα μικρόφωνα κλειστά παρακαλώ για να μην έχουμε ήχους και φασαρία από το περιβάλλον. Και όποιος θέλει ανοίγει το μικρόφωνο του να κάνει οποιαδήποτε ερώτηση εννοείται.
Έλεγα λοιπόν ότι στον προγραμματισμό είναι μαθήματα τα οποία μπορούμε να τα προγραμματίσουμε να ξεκινήσουν σε μεταγενέστερο χρόνο. Κύριε, να βάλετε το γκολ υπέρ για το δεν είδα. Α, λοιπόν, ε, μετά, η επόμενη επιλογή είναι τα πακέτα μου. Τα πακέτα μου είναι τα bundles που λένε στα αγγλικά. Ουσιαστικά τι έχουμε εδώ? Έχουμε τα μαθήματά μας που έχουμε δημιουργήσει, μπορούμε να τα ομαδοποιήσουμε και να τα προωθούμε ως πακετάκι. Δηλαδή, κάνω μαθήματα Ιταλικών, για παράδειγμα, και δημιουργώ κάποια μίνι μαθήματα για τους ενδιαφερόμενους που θέλουν να μάθουν Ιταλικά, ξέρω εγώ, για το επίπεδο Α1 και για το επίπεδο Α2. Έτσι, αυτά μπορώ να τα προωθήσω μεμονωμένα, σαν μαθήματα δηλαδή, αλλά μπορώ να τα ομαδοποιήσω, γιατί σχετίζονται, και να τα πουλάω, να τα προωθώ σαν πακετάκι, με ίσως κάποια καλύτερη τιμή. Οπότε, αν εγώ επιλέξω Create a New Bundle εδώ, θα τα δούμε αυτά βέβαια. Προσθέτουμε τα μαθήματα που έχουμε. Μας δείχνει εδώ τα μαθήματα που έχουμε δημοσιευμένα. Τα επιλέγουμε και δημιουργούμε το πακέτο μας. Αυτά θα τα δούμε πιο αναλυτικά αμέσως μετά. Όμως πώς δημιουργούμε από εκεί. Στην καρτέλα ανακοινώσεις έχουμε, νομίζω ότι περισσότεροι πήρατε κάποια ανακοίνωση μέσα από την QLearn, σαν νέα ανακοίνωση, που στείλαμε πριν από μία ώρα περίπου, για το Zoom Meeting. Ουσιαστικά από εδώ μπορούμε να προσθέτουμε ανακοίνωση, να επιλέγουμε το μάθημά μας, σε ποιο μάθημα θέλουμε να ενημερωθούν οι μαθητές μας, και αυτό βάζουμε έναν τίτλο βέβαια και την περίληψη, έτσι, το τι θα περιλαμβάνει η ανακοίνωσή μας, και ουσιαστικά έχουμε αμέσως την ενημέρωση των μαθητών. Έτσι, αν θέλουμε να τους ενημερώσουμε για κάτι, αν θέλουμε να τους πούμε ότι ξέρεις κάτι, έχεις αγοράσει το μάθημα, ξέρω εγώ, γαλλικά Α1, και τώρα έφτιαξα και το γαλλικά Α2. Οπότε κοιτάξτε ανακοίνωση, μπείτε και εδώ, δείτε το, μπορείτε να τους δώσετε και μια καλύτερη τιμή, έτσι μπορείτε να το διαχειριστείτε ελεύθερα αυτό το κομμάτι, και θα τα εξηγήσουμε και αυτά αμέσως μετά. Όταν πάμε δηλαδή στο κομμάτι των οικονομικών. Μετά έχουμε το Google Meet και το Zoom. Περνάω λίγο τις αναθέσεις, αλλά το Google Meet και το Zoom είναι ουσιαστικά δύο integration, δηλαδή δύο πλατφόρμες που μπορούμε να κάνουμε τηλεδιασκέψεις, όπως κάνουμε αυτή τη στιγμή μέσω Zoom, και μπορούμε να τις εντάξουμε μέσα στο μάθημά μας. Δηλαδή μπορούμε να έχουμε σε συγκεκριμένα σημεία του course που έχουμε δημιουργήσει ζωντανά μαθήματα. Ένα ή περισσότερα. Βέβαια, αυτό με την προϋπόθεση ότι έχουμε Zoom ή Google Meet. Δηλαδή, η πλατφόρμα από μόνη της δεν μπορεί να περιέχει τη Zoom. Δίνει τη δυνατότητα όμως να κουμπώσει η δική σας Zoom πάνω μέσα στην πλατφόρμα, στην QLearn, και να κάνετε τη διαχείριση μέσα από εδώ. Να οργανώσετε τα μαθήματά σας, τις βιντεοσκοπήσεις σας, όπως θα το κάνατε από τον προσωπικό σας λογαριασμό στη Zoom ή στο Google Meet, αν κάνετε μαθήματα σε ένα από αυτά. Και έτσι μπορείτε να κάνετε το ζωντανό μάθημα χωρίς να στέλνετε κάθε φορά διαφορετικό κωδικό ή link στους μαθητές σας. Κυρία Κτύπ, μπορούμε να εισάγουμε μαθήματα και σε άλλα επιστημονικά πεδία. Μπορείτε να εισάγετε ό,τι μάθημα θέλετε. Δηλαδή η φιλοσοφία της QLearn είναι αυτή. Ότι μπορείτε να μοιραστείτε αυτό που θέλετε σαν μάθημα, να μεταβιβάσετε δηλαδή μια γνώση που έχετε σε ένα ευρύτερο κοινό,
Ό,τι και αν είναι αυτό. Δηλαδή, είτε μιλάμε για μαθήματα, εμείς είμαστε εκπαιδευτικοί και είμαστε λίγο κολλημένοι, λίγο παροπίδες σε αυτό το κομμάτι φιλολογικά, μαθηματικά, ξένες γλώσσες, το κλασικό κομμάτι της εκπαίδευσης. Με την QLearn θέλουμε λίγο να φύγουμε από αυτό το κομμάτι της κλασικής εκπαίδευσης και να μπούμε και σε θεματολογίες άλλες. Όπως είναι, ας πούμε, που πολλοί ψάχνουν διάφορα tutorials στα social media, στο YouTube, για να μάθουν πράγματα, τα οποία βέβαια σε πολλές περιπτώσεις δεν είναι και ολοκληρωμένα. Θέλουμε να δημιουργηθεί ένα κομμάτι, μια σελίδα, μια πλατφόρμα, όπου οποιοδήποτε ενδιαφέρεται για συγκεκριμένα θέματα, για επιστήμες υγείας. Πολύ ωραίο θέμα. Φυσικά. Έτσι κι αλλιώς έχουμε το κομμάτι της ψυχικής υγείας σχετικά με τα θέματα ψυχολογίας. Life coaching, ξέρω εγώ, κυπουρική. Πώς να καλλιεργείτε σωστά τις ορχιδέες σας. Οτιδήποτε τέτοιο, σαν χόμπι δηλαδή, είναι επίσης αποδεκτό από την QLearn. Δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη διαδικασία. Και διατροφολογίας εννοείται. Εννοείται και είναι και μαθήματα τα οποία σίγουρα θα έχουν μεγάλο κοινό. Σε ό,τι αφορά τη διαδικασία της έγκρισης, θα τα πούμε και αυτά και αναφέρονται κιόλας και στους όρους και τις προϋποθέσεις. Ε, Νομίζω ότι είναι τα αυτονόητα. Δηλαδή, το υλικό σας θα πρέπει να είναι πρωτότυπο, να μην έχουμε πνευματικά δικαιώματα, δεν μπορείτε να πάρετε ε, υλικό κάποιου άλλου δημιουργού και να το χρησιμοποιήσετε, προφανώς είναι αυτονόητο. Να έχουμε μια καλή ποιότητα ήχου και εικόνας, αν πρόκειται για βίντεο, που θέλουμε να υπάρχει βίντεο. Είναι καλό. Είναι ένα στοιχείο εκπαιδευτικό το οποίο δίνει έτσι, και ήχο και εικόνα και μπορούμε να κάνουμε σχεδιαγράμματα και πλέον μέσα από παρουσιάσεις PowerPoint αλλά και με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης μπορούμε να κάνουμε τρομερά πράγματα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Άρα πρωτότυπο υλικό, καλή, σωστή, καλός ήχος και εικόνα και φυσικά να μην περιλαμβάνει πράγματα τα οποία είναι παράνομα. Αυτοί είναι οι τρεις βασικοί όροι που θέτουμε για την έγκριση ενός μαθήματος, που νομίζω ότι είναι τα αυτονόητα. Κατά τα άλλα δεν υπάρχει περιορισμός στη θεματολογία, ούτε κάποια λογοκρισία άλλου τύπου. Έτσι, ο καθένας είναι ελεύθερος να ανεβάσει ό,τι πιστεύει ότι μπορεί και έχει την ικανότητα να το μοιραστεί σε ένα ολοκληρωμένο υλικό. Οπότε μπορείτε να κάνετε για παράδειγμα κάποιο course για την διατροφολογία, ξέρω εγώ, συμβουλές για την νηστεία, το οποίο θα μπορεί να τρέχει όλο το χρόνο, έτσι, και σε τακτά χρονικά διαστήματα, σε όσους ενδιαφέρονται για το μάθημά σας, να μπορείτε να κάνετε και ένα Zoom meeting, ας πούμε, για να τα πείτε και από κοντά και να υπάρχει ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Οπότε, είτε το Google Meet είτε το Zoom, μπορείτε να το εντάξετε μέσα στο λογαριασμό σας, τον προσωπικό σας λογαριασμό, δηλαδή στο Google Meet και στο Zoom, μπορείτε να το εντάξετε, ε, να το ενσωματώσετε μέσα στο λογαριασμό σας και ουσιαστικά να κάνετε τα δικά σας μαθήματα. Εγώ εδώ έχω ήδη περάσει, όχι δεν τα έχω περάσει, όχι δεν τα έχω περάσει, είναι στο καθηγητή. Εδώ βλέπετε θα χρειαστούν κάποια στοιχεία για την ενσωμάτωση του Zoom. Πατώντας αυτό το σύνδεσμο θα συνδεθείτε εσείς στο λογαριασμό σας και θα βρείτε ε, τις, ε, τα διαπιστευτήρια αυτά. Το Account ID, το Client ID και το Client Secret. Αυτά τα βρίσκετε μέσα από το λογαριασμό σας. Είναι... Στο ένα λεπτό. Αφού μπήκαμε που μπήκαμε, νομίζω ότι είναι στο Build Up.
Εδώ θέλουμε βασικές γνώσεις προγραμματισμού. Να τα βρεις. Client ID, secret και τα λοιπά. Δηλαδή μπορείτε να τα βρείτε από εδώ. Θα υπάρξει ξεχωριστό κομμάτι σε κάποιο μάθημα που θα γίνει σχετικά με αυτό για να βρείτε ακριβώς πώς θα βρείτε ακριβώς τα απαιτούμενα link για το Zoom. Και να το κάνετε embedded, δηλαδή να το ενσωματώσετε μέσα στο λογαριασμό σας. Αντίστοιχα και στο Google Meet. Εδώ πρέπει να έχετε ένα λογαριασμό Google. Εδώ το έχω κάνει, την έχω κάνει τη διαδικασία. Πρέπει να έχετε ένα λογαριασμό Google και να πατήσετε στο Set API και να περάσετε το link που θα βρείτε μέσα από το λογαριασμό σας. Και γι' αυτό θα υπάρχει, επειδή τώρα δεν είναι στόχος μας να μπούμε σε πράγματα τα οποία απαιτούν γνώσεις, κώδικα κτλ. Γι' αυτό και δεν μπαίνω σε τέτοιες λεπτομέρειες. Στο κομμάτι αναθέσεις, ουσιαστικά μπορούμε να βρούμε, εδώ δεν έχουμε κάτι στον λογαριασμό, μπορούμε να βρούμε εργασίες που έχουμε βάλει στους μαθητές μας, ενδεχόμενες εργασίες, έτσι, δεν είναι απαραίτητο ότι τους βάζουμε εργασίες, αλλά αν η φύση του μαθήματος που τους προσφέρουμε είναι τέτοια, μπορούμε να τους αναθέτουμε κάποιες εργασίες να κάνουν, τις οποίες τις ολοκληρώνουν μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, τις παίρνουμε εμείς και τους δίνουμε ανατροφοδότηση, τις βαθμολογούμε. Στα αναλυτικά στοιχεία, ουσιαστικά θα δούμε όλα όσα μας προσφέρει ένας λογαριασμός ε, εκπαιδευτή στην QLearn. Ουσιαστικά με μια ματιά τα έχουμε όλα. Πόσα μαθήματα έχουμε, πόσους συνολικά μαθητές σε όλα μας τα μαθήματα, πόσες κριτικές μας έχουν αφήσει οι μαθητές μας. Εδώ είναι το διάγραμμα κερδών. Έτσι, πόσο είναι το συνολικό μας κέρδος κτλ. Ε, κάποια χαρακτηριστικά για τα μαθήματα. Έτσι, ποιο έχει τους περισσότερους εγγεγραμμένους. Έτσι, το Perplexity με 51 μαθητές. Το InVideo με 13 κτλ. Ναι. Και εδώ είναι τα reviews. Αυτά μπορούμε πιο αναλυτικά να τα δούμε και στις επόμενες καρτέλες. Έτσι, μπορούμε δηλαδή να πάμε εδώ στα μαθήματα, να μπούμε στις λεπτομέρειες, στα details που λέει, και να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει για το συγκεκριμένο μάθημα. Πόσους μαθητές, πόσοι βρίσκονται in progress, πόσοι το έχουν ολοκληρώσει κτλ. Οπότε έχουμε μία ολοκληρωμένη εποπτεία του υλικού μας, ακόμη και αν έχουμε πολλά μαθήματα. Η κατηγορία κέρδη, δηλώσεις κτλ. Έτσι, έχουν να κάνουν με το οικονομικό κομμάτι. Ουσιαστικά εδώ είναι πόσα είναι τα συνολικά κέρδη από από τις πωλήσεις των μαθημάτων μας, πόσος είναι ο αριθμός των πωλήσεων, ποια είναι η προμήθεια που κρατάει η πλατφόρμα κτλ. Στις δηλώσεις ουσιαστικά είναι οι αγορές των μαθημάτων. Αναλυτικά. Οπότε θεωρητικά εδώ πέρα, επειδή η πλατφόρμα κρατάει το 20%, θα τα πούμε και αμέσως μετά, από τα 5 ευρώ που έχει το σύνολο του μαθήματος, 4 ευρώ είναι τα καθαρά κέρδη για τον καθηγητή και το ένα είναι το ευρώ που κρατάει η πλατφόρμα για τα διαχειριστικά. Οπότε τα βλέπουμε εδώ αναλυτικά τι ισχύει. Μετά έχουμε τους μαθητές. Έτσι, μια λίστα με τους μαθητές μας, όσοι έχετε αγοράσει το μάθημα, όσοι έχετε μπει σε αυτό το μάθημα, πιθανόν να δείτε το όνομά σας εδώ, και η εξαγωγή
που ουσιαστικά μπορούμε να κατεβάσουμε σε ένα αρχείο CSV αναλυτικά τα δεδομένα για τα μαθήματά μας, τις πωλήσεις, τα κέρδη κτλ. Αν θέλουμε να τα έχουμε όλα οργανωμένα και διαχειριστικά σωστά. Λοιπόν, και τέλος έχουμε τις ρυθμίσεις και την αποσύνδεση. Στις ρυθμίσεις μπορούμε να φτιάξουμε πλήρως το προφίλ μας. Μπορούμε να προσθέσουμε μία εικόνα για το εξώφυλλο, που θα είναι η κεντρική εικόνα που θα φαίνεται εδώ. Μία εικόνα που θα φαίνεται το πρόσωπό μας εμείς, αν θέλουμε. Όνομα, επίθετο, τηλέφωνο, έτσι, το επάγγελμα, την ιδιότητά μας δηλαδή. Ένα βιογραφικό είναι σημαντικά, έτσι, είναι σημαντικά στοιχεία να τα κάνετε, να τα δώσετε, γιατί οι μαθητές οι οποίοι θα έρθουν και θα δούνε το μάθημά σας, θα έχουν πρόσβαση στο βιογραφικό, οπότε θέλουν να ξέρουν ποιος είστε, γιατί προσφέρετε το μάθημα και γιατί είστε ειδικός, τι έχετε κάνει. Επίσης μπορείτε να επιλέξετε το όνομα που θα φαίνεται δημόσια. Αν θέλετε μόνο το μικρό, το μεγάλο, πρώτα το μικρό και μετά το επίθετο ή το πρώτο το επίθετο. Εντάξει, αυτό. Ή το username. Και τέλος, αν έχετε κάποιο δικό σας template για να βάζετε στα certificates, στα πιστοποιητικά που θα λαμβάνουν όσοι ολοκληρώνουν το μάθημά σας, μπορείτε να κάνετε τη μεταφόρτωση της εικόνας εδώ για το δικό σας template και ουσιαστικά να χρησιμοποιείτε το δικό σας προσωπικό template για τα πιστοποιητικά που θα δίνονται στους μαθητές σας. Εάν δεν έχετε κάτι τέτοιο και δεν είστε υποχρεωμένοι να έχετε, υπάρχουν template έτοιμα μέσα στην πλατφόρμα όπου μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Και η αποσύνδεση είναι η αποσύνδεση. Κλείνω το λογαριασμό μου. Βγαίνω από το λογαριασμό μου. Οπότε εδώ δεν έχουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, αν έχετε κάποια ερώτηση, πριν πάμε στο κομμάτι το πιο πρακτικό, το πώς φτιάχνουμε τα μαθήματά μας. Πρακτικά πλέον. Οκ, ανά πάσα στιγμή μπορείτε εννοείται να στείλετε και στο chat. Λοιπόν, αυτό που θα δούμε τώρα, το πώς δημιουργούμε ένα νέο Κύριε μάθημα. Λαμπαδίτσα, μπορώ να ρωτήσω κάτι? Καλησπέρα. Βέβαια, γεια σας κύριε Βακάλη, γεια σας. Τι κάνετε? Μια χαρά. Λοιπόν, νομίζετε ότι ένα θέμα ιστορία θεάτρου, ελληνικού θεάτρου εννοώ, θα ενδιέφερε τον κόσμο? Γιατί όχι. Απλώς ρωτάω. Βεβαίως. Και θα το κουβεντιάσουμε κατηδίαν. Βεβαίως, βέβαια χαρά. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, η χρήση της πλατφόρμας δεν έχει κάποιο κόστος. Μπορείτε ελεύθερα να δημιουργήσετε τα δικά σας μαθήματα, να τα προωθήσετε. Θα τα πούμε αργότερα και αυτά που ισχύουν και αυτά που θα ισχύουν αργότερα σε ό,τι αφορά τις χρεώσεις κτλ. Αλλά σε ό,τι αφορά τη δημιουργία λογαριασμού, τη χρήση της πλατφόρμας, τα μαθήματα που θα ανεβάσετε, δεν υπάρχει κανένα κόστος για κανέναν. Η χρέωση, όποια χρέωση, γίνεται μόνο επί των πραγματικών πωλήσεων, που κρατάει η πλατφόρμα ένα ποσοστό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στη δημιουργία. Ό,τι δούμε εδώ στη δημιουργία ισχύει και για μαθήματα που ήδη έχουμε φτιάξει και μπορούμε από την επιλογή εδώ, που είναι η επεξεργασία, να μπούμε και να φτιάξουμε το υλικό ξανά. Έτσι, να αλλάξουμε κάτι ενδεχομένως που θέλουμε, είτε στο θέμα της τιμής, είτε στο θέμα οποιασδήποτε άλλης λεπτομέρειας ενδεχομένως να χρειάζεται. Οπότε, τι κάνουμε? Πρώτο βήμα, πατάμε δημιουργία νέου μαθήματος. Η πλατφόρμα θα μας ανοίξει λοιπόν το
το Tutor LMS, έτσι, και το Course Builder. Αυτό λειτουργεί, δηλαδή αυτό έχει κουμπώσει πάνω στην πλατφόρμα ως λογισμικό το Learning Management System. Δηλαδή ουσιαστικά ένα σύστημα διαχείρισης μάθησης, και το οποίο είναι πολύ απλό. Σε σχέση με άλλες πλατφόρμες που έχω χρησιμοποιήσει, είχαν διάφορες τεχνικές δυσκολίες. Εδώ τα πράγματα είναι πολύ απλά. Η σελίδα λοιπόν του Course Builder μας δίνει τρεις βασικές καρτέλες. Την καρτέλα Basics, εδώ, την καρτέλα Curriculum, θα τη δούμε αμέσως μετά, και την καρτέλα Additional. Και έχουμε και το Schedule Live Class, αν θέλουμε αυτό που σας έλεγα πριν, αν έχουμε ενεργοποιήσει το Zoom Meetings στο λογαριασμό μας ή αντίστοιχα το Google Meet, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα live class και να προσκαλέσουμε τους μαθητές μας να μπουν και να παρακολουθήσουν. Λοιπόν, πάμε στα βασικά λοιπόν. Στην πρώτη καρτέλα, τα basics, που ουσιαστικά τι έχουμε? Έχουμε τον τίτλο του μαθήματος. Στο πλαίσιο εδώ θα βάλουμε τον τίτλο. Και από κάτω την περιγραφή. Έτσι, τι προσφέρουμε, τι είναι αυτό που έχουμε. Ωραία όλα αυτά, αλλά έχουμε και σε πολλά από τα βήματα που χρησιμοποιούμε εδώ, έχουμε και τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Πλέον, έτσι, τα AI έχουν αρχίσει να μπαίνουν παντού και εδώ επίσης μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε για να δώσουμε στον τίτλο μας ένα πιο ιδιαίτερο στυλ. Να το κάνουμε πιο πιασάρικο, να το πω απλά, να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον για κάποιον που θα έρθει και θα βρεθεί μπροστά στο μάθημά μας. Οπότε βάζουμε τον τίτλο και μπορούμε να ζητήσουμε από το AI Studio, έτσι, που βρίσκεται ακριβώς εδώ στα αστεράκια, να μας προτείνει κάποιον τίτλο. Βέβαια, αυτό για να το κάνει θα πρέπει να του δώσουμε κάποιες πληροφορίες. Να του πούμε ότι κάνω μαθήματα, είμαι φιλόλογος, κάνω μάθημα ιστορίας και θέλω να δημιουργήσω μια σειρά μαθημάτων, ξέρω εγώ, για την πρώτη φάση του Πελοποννησιακού πολέμου, λέω εγώ τώρα. Δώσε μου, ξέρω εγώ, μια πρόταση για έναν τίτλο που να είναι ενδιαφέρον, να τραβάει την προσοχή των μαθητών κτλ. Πρέπει να του δώσουμε αυτά τα στοιχεία. Του δίνουμε κάποιες προϋποθέσεις που πρέπει να έχει ο τίτλος μας, δηλαδή κάποιο περιορισμό στους χαρακτήρες, εντάξει, μην είναι τεράστιος. Το ύφος του τίτλου θέλουμε να είναι επίσημος, θέλουμε να είναι casual, θέλουμε να είναι πολύ επαγγελματικός, έτσι, να δείχνει ενθουσιασμό. Σε ποια γλώσσα? Έχουμε εδώ διάφορες γλώσσες που μας βγάζει και τα ελληνικά. Και εντάξει, εδώ πέρα είμαστε στον τίτλο, οπότε δεν θέλουμε essay, παράγραφο κτλ. Θέλουμε ένα τίτλο. Αφού δώσουμε λοιπόν όλα αυτά, έτσι, τώρα πάτησα εδώ για να μου δείξει ένα ενδεικτικό. The complete guide to web development with React. Έστω ότι θέλουμε να κάνουμε έναν οδηγό, να δημιουργήσουμε ένα μάθημα με έναν πλήρη οδηγό για web development. Πατάμε Generate Now και θα μας δώσει έναν τίτλο. Δεν μας αρέσει αυτός ο τίτλος, μπορούμε να του ζητήσουμε να τον παραφράσει, rephrase, δώσουμε ένα εναλλακτικό, να το κάνουμε shorter, πιο μικρό, να αλλάξουμε τον τόνο του, δώσε λίγο ενθουσιασμό, ας πούμε, σε αυτό που θα μου δώσεις. Εδώ παραενθουσιάστηκε. Make shorter. Εδώ πιο πολύ δίνει, από ό,τι κατάλαβα, περιγραφή. Και όχι τίτλο. Ναι, μας πήγε στο επόμενο βήμα της περιγραφής. Οπότε μπορούμε να ζητήσουμε generate again και να βρούμε, ξέρω εγώ, κάποιον τίτλο που θα μας είναι πιο ενδιαφέρον. Εγώ σε αυτό το κομμάτι, στον τίτλο ειδικά, να σας πω την αλήθεια, αν και το ChatGPT έχει ενσωματωθεί μέσα, το AI Studio χρησιμοποιεί το ChatGPT του iEkπαίδευση, οπότε
ChatGPT είναι και αυτό, αλλά από το ChatGPT βρήκα πιο ενδιαφέρουσες ιδέες όταν πήγα κατευθείαν εκεί. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και στο description. Δηλαδή, αντί να γράψουμε μια δική μας περιγραφή, να του ζητήσουμε με τον ίδιο τρόπο να μας δώσει μια σύντομη περιγραφή για το μάθημά μας. Εδώ περιορίζεται σε 1000 χαρακτήρες. Πάλι μπορούμε να βάλουμε το ύφος, την γλώσσα. Σε τι μορφή θα είναι? Θα είναι μια παράγραφος, θα είναι essay, δηλαδή θα απλώνεται σαν τύπου δοκίμιο δηλαδή, ή outline, θα είναι δηλαδή σε μικρά αποσπάσματα. Έτσι, οπότε ζητάμε να το δημιουργήσει και μπορεί να μας δημιουργήσει μια περιγραφή για το μάθημά μας. Ας πούμε, εδώ του ζήτησα για ένα Excel for Business. Εντάξει, είναι στα αγγλικά εδώ, δεν του ζήτησα ελληνικά. Μπορούμε όμως να του ζητήσουμε να το μεταφράσει ανά πάσα στιγμή. Και από τη στιγμή που θα μας δώσει και θα έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε, μπορούμε να πατήσουμε Use This και ό,τι έχει φτιάξει, όμορφα, ωραία και τακτοποιημένα, να μπει μέσα στην σελίδα της περιγραφής. Εδώ φυσικά μπορούμε να επιλέξουμε το κείμενο, να κάνουμε λίγο πιο bold τα γράμματα, να αλλάξουμε αν θέλουμε κάποια στοιχεία, οπότε να έχουμε μια πλήρη περιγραφή. Μετά πάμε στα options. Εδώ έχουμε βασικά στοιχεία και εδώ difficulty level, αν το μάθημά μας απευθύνεται σε αρχάριους, σε ένα ενδιάμεσο επίπεδο ή σε ειδικούς. Δηλαδή ανάλογα το τι προσφέρουμε. Έχουμε την επιλογή για public course. Ουσιαστικά αν το ενεργοποιήσουμε αυτό, το μάθημά μας θα είναι public. Θα είναι δημόσιο, δωρεάν για όλους. Δεν υπάρχει και σε αυτή την περίπτωση, αν κάποιος θέλει για τον οποιοδήποτε λόγο να δώσει ένα μάθημα δωρεάν, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός, μπορείτε να το δώσετε δωρεάν. Να είναι δημόσιο για όλους. Απλά το καλύτερο είναι, αν θέλετε να το δώσετε δωρεάν, να το κάνετε από το μοντέλο. Το μοντέλο pricing, έτσι, μισό λεπτό, γιατί συνεχίζουν να μπαίνουν και χτυπάει στα αυτιά μου το γκλιν γκλιν. Μπορείτε να το έχετε free και όχι public. Γιατί στο public ουσιαστικά μπορεί ο καθένας, ακόμη και σαν επισκέπτης της σελίδας, να μπαίνει και να παρακολουθεί κάτι. Και πάλι δεν υπάρχει περιορισμός, αλλά δεν χρειάζεται να κάνει εγγραφή. Και το Q&A είναι να ενεργοποιήσετε τη δυνατότητα οι χρήστες, οι μαθητές δηλαδή που θα μπουν στο μάθημά σας, να σας κάνουν ερωτήσεις και να ζητάνε διευκρινήσεις επί του υλικού. Είναι αυτό που σας έδειξα πριν στην σελίδα καθηγητή. Έτσι, ερωτήσεις και απαντήσεις που ουσιαστικά σας έρχεται ειδοποίηση αν κάποιος έχει μια απορία, θέλει κάτι να ζητήσει μια διευκρίνηση, να μπορεί να το κάνει μέσα από τη σελίδα την ώρα που βλέπει το μάθημα και εσείς να απαντήσετε όταν πάρετε την ειδοποίηση. Μετά, το content tripped είναι ουσιαστικά ο τρόπος με τον οποίο θα δίνετε το υλικό στους μαθητές. Εδώ δεν έχουν μεταφραστεί αυτά τα κομμάτια. Υπήρχαν κάποιες τεχνικές δυσκολίες στη μετάφρασή τους. Αλλά ουσιαστικά τι έχουμε εδώ? Έχουμε το Schedule Course Content by Date. Ουσιαστικά εδώ, επιλέγοντάς το, μπορούμε να θέσουμε την έναρξη του υλικού, κάποιος δηλαδή να μπορεί να εγγραφεί στο μάθημα, όχι το μάθημα να εμφανιστεί μετά από κάποιες μέρες στην πλατφόρμα, αλλά εδώ θα μπορεί να εγγραφεί στο μάθημα, αλλά το πρόσβαση στο υλικό θα έχει, ξέρω εγώ, την 1η Μαΐου. Είναι 15 Απριλίου, έτσι, 15 μέρες κάνω εγγραφές, αλλά όλοι μαζί θα ξεκινήσετε 1η Μαΐου να έχετε πρόσβαση στο υλικό. Είτε γραφτείτε στις 15 Απριλίου, είτε γραφτείτε στις 20 κτλ. Δεν θα έχετε πρόσβαση στο υλικό. Όλοι μαζί, 1η Μαΐου για παράδειγμα, έχετε πρόσβαση στο υλικό.
Εδώ η δεύτερη επιλογή είναι το υλικό μας, το υλικό του μαθήματος να είναι διαθέσιμο μετά από συγκεκριμένο αριθμό ημερών. Δηλαδή, σήμερα γράφεται κάποιος και έχω θέσει εγώ σαν περιορισμό ότι η πρόσβαση στο υλικό θα έχει μετά από 3 ημέρες. Για κάποιο λόγο. Έτσι. Οπότε, τι θέλουμε εδώ? Θέτουμε τις 3 ημέρες ως ημερομηνία έναρξης στην πρόσβαση στο υλικό. Οπότε, αν κάνει σήμερα την εγγραφή κάποιος, θα έχει πρόσβαση από τις 18 του μηνός και μετά. Αν κάνει εγγραφή κάποιος στις 20 του μηνός, θα έχει πρόσβαση στις 23 του μηνός και μετά και ούτω καθεξής. Εδώ το course content available sequentially, δεν ξέρω αν έχουμε κάποιον αγγλικής φιλολογίας εδώ, το σκότωσα. Ουσιαστικά το υλικό μας είναι διαθέσιμο σε συνέχειες, δηλαδή πρέπει να ολοκληρώσουμε το προηγούμενο μάθημα, την προηγούμενη ενότητα για να έχουμε πρόσβαση στην επόμενη. Μας οδηγεί δηλαδή μόνο του, παίρνει μια σειρά. Στην επιλογή Course Content Unlocked After Finishing Prerequisites, ναι, δεν το έχουμε τα αγγλικά με την προφορά τουλάχιστον. Ουσιαστικά εδώ πέρα καθορίζουμε κάποιες προϋποθέσεις για να μπορεί κάποιος να μπει στο μάθημα αυτό. Για παράδειγμα, αν ξέρω εγώ, κάνουμε μια ξένη γλώσσα για το επίπεδο Α1 και Α2, όπως σας είπα πριν, μπορούμε να ομαδοποιήσουμε αυτά τα δύο μαθήματα και να τα αγοράσει κάποιος μαζί. Αλλά μπορούμε να θέσουμε ότι για να μπει κάποιος στο Α2, τα έχεις αγοράσει αυτά τα μαθήματα από πριν και σου έκανα και καλύτερη τιμή κτλ. Αλλά για να μπει στο Α2, πρέπει να έχεις ολοκληρώσει, φίλε μου, το Α1. Άρα θέτω αυτόν τον περιορισμό εδώ, στο μάθημα του Α2 και του λέω ότι για να μπορέσεις να μπεις στο Α2, πρέπει να έχεις ολοκληρώσει το Α1. Είναι προϋπόθεση. Και τέλος, το non είναι, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Από τη στιγμή που κάποιος εγγράφεται στο μάθημα, έχει πρόσβαση στο υλικό. Αυτά σε ό,τι αφορά το κεντρικό μέρος της οθόνης. Τίτλος, περιγραφή και βασικές επιλογές. Το enrollment εδώ, αυτό είναι καινούριο χαρακτηριστικό. Στο enrollment μπορούμε ουσιαστικά να θέσουμε έναν αριθμό μαθητών που θα κάνουν εγγραφή στο μάθημά μας, αν θέλουμε. Δηλαδή να πούμε ότι εγώ στο μάθημά μου, στο συγκεκριμένο, επειδή το έχω έτσι στο μυαλό μου, θέλω μέχρι 10 άτομα. Όσοι πρόλαβαν. Το enrollment period είναι καινούριο χαρακτηριστικό. Δεν το είχα ξαναδεί στα μαθήματα που έχω φτιάξει. Είναι και τώρα το βάλανε. Ουσιαστικά μπορούμε να θέσουμε, προφανώς από ό,τι καταλαβαίνω, από πότε μέχρι πότε θα είναι η περίοδος εγγραφής. Μπορούμε να το βάλουμε αυτό σαν 3 μήνες, 5 μήνες, 10 μήνες, 1 χρόνο. Αν το έχουμε ανενεργό, πάντως, αν το έχουμε ανενεργό, οι μαθητές που εγγράφονται θα έχουν πρόσβαση για πάντα σε αυτό το μάθημα. Για όσο υπάρχει το μάθημα. Και το pause enrollment είναι όταν θέλουμε να πάψουμε τις εγγραφές. Δηλαδή φτάσαμε στο μέγιστο αριθμό, δεν θέλουμε άλλους ή έτσι, δεν είναι η περίοδος τώρα που θα κάνω μαθήματα γιατί έχω και πολλά ζωντανά και δεν μου αρκεί το ασύγχρονο μόνο. Πατάω pause και πάβει να δέχεται νέες εγγραφές. Υπάρχει στο marketplace, υπάρχει στα μαθήματα. Εντάξει, αλλά προφανώς βγάζει μια ανακοίνωση ότι δεν δέχεται νέες εγγραφές. Πάμε τώρα στη δεξιά στήλη που εμφανίζει αρκετά ενδιαφέρον. Το visibility είναι ουσιαστικά η ορατότητα του μαθήματος, αν θέλουμε να είναι public το μάθημα, password protected ή private. Εντάξει, το password protected σημαίνει ότι κανένας δεν έχει πρόσβαση πέρα από αυτούς που γνωρίζουν τον κωδικό για να δει λεπτομέρειες του μαθήματος. Το private είναι
για μαθήματα τα οποία είναι ιδιωτικά. Δηλαδή μόνο συγκεκριμένοι που έχουν το συγκεκριμένο link μπορούν να έχουν πρόσβαση στο μάθημα. Δεν είναι κοινόχρηστο δηλαδή για τους επισκέπτες να το δουν και να εγγραφούν. Το schedule είναι για να προγραμματίσουμε, ουσιαστικά να κάνουμε μια ανακοίνωση ότι έρχεται το μάθημα, ξεκινάμε σε λίγες ημέρες και να θέσουμε εδώ τις προϋποθέσεις για το πότε και πώς. Και πάμε τώρα στο featured image και στο intro video που είναι δύο σημαντικά κομμάτια. Στο featured image ουσιαστικά τι έχουμε, έχουμε μια εικόνα. Η εικόνα που θα είναι η χαρακτηριστική εικόνα του μαθήματός μας. Αν δείτε ας πούμε εδώ, αυτές οι εικόνες ας πούμε στα μαθήματα ψυχολογίας που έχουμε εδώ μπροστά, είναι αυτές οι εικόνες που ανέβηκαν εδώ. Επίσης, εδώ μπαίνει το AI και μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα εικόνα δίνοντας μια προτροπή και λέγοντας του τι ακριβώς θέλουμε να δημιουργήσει και σε ποιο στυλ θέλουμε να το δημιουργήσει. Σε 3D, σε illustration, σε κάτι ρετρό, σε μαύρο, έτσι, σαν φωτογραφία. Οπότε μπορούμε να έχουμε, να μας φτιάξει μια εικόνα με βάση την προτροπή μας και να χρησιμοποιήσουμε αυτή. Και στο βίντεο, intro βίντεο, ουσιαστικά μπορούμε να βάλουμε ένα σύντομο βιντεάκι, το οποίο το έχουμε ανεβάσει σε κάποια πλατφόρμα όπως το YouTube, όπως το Vimeo κτλ. Και αντιγράφοντας εδώ YouTube, Vimeo και ενσωματωμένο, αυτές τις τρεις επιλογές έχουμε. Αντιγράφοντας το YouTube, το link από το YouTube για παράδειγμα, βάζουμε εδώ το link. Δώστε μου, ας πούμε, να κάνουμε έτσι ένα ενδεικτικό. Εκεί που το θέλεις, τότε αρχίζει να σου κολλάει. Οκ. Λοιπόν, οπότε πάμε ας πούμε στο studio και παίρνουμε το link για το μάθημα του Perplexity και το βάζουμε εδώ. Αυτό τώρα το βιντεάκι, αν έχουμε ένα σύντομο... έχουμε δημιουργήσει ένα σύντομο βιντεάκι για να προωθήσουμε καλύτερα το μάθημά μας. Έτσι, αυτό είναι το σκεπτικό. Αυτό το βιντεάκι τώρα, πού θα εμφανίζεται? Εμφανίζεται εδώ. Και μπορούμε να το δούμε. Δεν ακούτε εσείς, φαντάζομαι. Ναι, δεν έχω μοιραστεί ήχο. Μισό λεπτό. Θες πιο γρήγορη, πιο έξυπνη έρευνα? Γνώρισε το Perplexity AI. Με το online seminar Ουσιαστικά αυτό, και αντίστοιχα το βίντεο, έχεις μια ιδέα. Κάν την βίντεο σε μερικά λεπτά. ουσιαστικά κάνουμε μια εισαγωγή χρησιμοποιώντας ένα βίντεο για το μάθημά μας. Το οποίο μπορεί να είναι πολύ πιο αποδοτικό από την εικόνα. Πίσω βλέπετε την εικόνα. Πατώντας εδώ βλέπετε το βίντεο. Αν ανοίξω τώρα το μάθημα, το βίντεο εμφανίζεται εδώ. Και μπορούμε να το ανοίξουμε και από εδώ. Είναι ένας τρόπος να κάνουμε το μάθημά μας πιο ενδιαφέρον, έτσι να περάσουμε ένα μήνυμα πιο άμεσο από ότι μια στατική εικόνα. Κυρία Καραβασιλείου, το βίντεο και τα βίντεο γενικά που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όχι μόνο φτιάχνοντας και στείνοντας το μάθημα, αλλά και μέσα στο υλικό μετά, για λόγους καθαρά πρακτικούς, θα πρέπει να είναι ανεβασμένα είτε στο Vimeo, είτε στο YouTube, είτε σε οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα που φιλοξενούν βίντεο και να πάρουμε τον κώδικα, το embedded code και να το βάλουμε μέσα.
Γιατί αν αρχίσουμε να δημιουργούμε, ξέρω εγώ, δημιουργήσουμε 100 μαθήματα και το κάθε μάθημα μπορεί να έχει από 20 έως 50, 60, 100 βίντεο, καταλαβαίνετε ότι θα δημιουργηθεί πρόβλημα στην χωρητικότητα της πλατφόρμας. Οπότε, γιατί είναι μεγάλα τα βίντεο, είναι απαιτητικά σε ό,τι αφορά το χώρο. Οπότε, όσο το καλύτερο είναι υλικό το οποίο και για την πλατφόρμα πιο καλό, αλλά και για εσάς γιατί θα έχουμε λιγότερες καθυστερήσεις κτλ. Οπότε, μπορείτε να ανεβάζετε τα βίντεό σας ως μη καταχωρημένα στο YouTube, που λίγο πολύ όλοι έχουμε ένα λογαριασμό στην Google, οπότε είναι εύκολο. Ως μη καταχωρημένα για να μην είναι δημόσια, οπότε παίρνετε το link και μόνο όσοι χρησιμοποιούν την πλατφόρμα μπορούν να δουν το βίντεό σας. Ή στο Vimeo, που χρησιμοποιώ και είναι μια πολύ καλή πλατφόρμα και αυτή, ή οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα αρκεί να έχουμε το embedded code. Ουσιαστικά δηλαδή επιλέγουμε YouTube, Vimeo ή ενσωματωμένο κώδικα από οποιαδήποτε άλλη σελίδα. Μετά πάμε στον τρόπο που θα τιμολογήσουμε. Έτσι. Θα θέσουμε μία τιμή για το μάθημά μας. Φυσικά υπάρχει το free, αν θέλουμε να διαθέσουμε δωρεάν το μάθημά μας σε όλους. Και υπάρχει και το paid. Έτσι, αν θέλουμε να έχουμε πληρωμένο το μάθημα και κάποιος να το αγοράσει. Το purchase option, συγγνώμη, μας δίνει αρκετές επιλογές. Το one time purchase only είναι για πληρωμή μία φορά. Δηλαδή, πουλάω το μάθημά μου 30 ευρώ, 40 ευρώ για να έχει κάποιος πρόσβαση. Τα πληρώνει, παίρνει πρόσβαση στο μάθημα και τέλος. Μπορώ να βάλω από κάτω το regular price, που είναι η κανονική τιμή, ξέρω εγώ, 50 ευρώ, αλλά και sale price. Να εμφανίζεται δηλαδή σαν να δίνω μια έκπτωση. Οπότε θα εμφανίζεται το regular price 50 ευρώ σβησμένο, όπως ας πούμε εδώ. Εδώ ας πούμε, έτσι βλέπετε την κανονική τιμή από κάτω και την τιμή που θα πληρώσει κάποιος επάνω. Έτσι, οπότε πατάτε αποδίκευση και προχωράτε. Αν βάλετε δηλαδή το one time purchase only, τιμολογείτε το μάθημά σας. Αν θέλετε βάζετε και μία έκπτωση και προχωράτε. Οι άλλες επιλογές είναι λίγο πιο έτσι, όχι δύσκολες, δεν ήθελα να πω δύσκολες, ήθελα να πω πιο θέλουν περισσότερες λεπτομέρειες. Η δεύτερη επιλογή είναι το subscription only. Δηλαδή ένα μάθημα που το αγοράζετε μόνο με συνδρομή. Τι σημαίνει συνδρομή? Σημαίνει ότι μπορούμε να ανανεώνουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα το ποσό που έχει πληρώσει κάποιος, δίνοντας μια πάγια συνδρομή. Εδώ θα πρέπει να δημιουργήσετε την δική σας συνδρομή για το μάθημα. Γι' αυτό είπα ότι είναι λίγο πιο δύσκολο. Όχι ιδιαίτερα δύσκολο όμως. Ουσιαστικά πατώντας το εδώ, Add Subscription, μας βγάζει αυτές τις επιλογές. Μπορούμε να βάζουμε ένα όνομα. Και κάνουμε πάνω κάτω τα ίδια, αλλά με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, θέτουμε μια τιμή συνδρομής. Του λέμε, για παράδειγμα, θα σε χρεώνω, ξέρω εγώ, 10 ευρώ το μήνα. Κάθε πότε, κάθε έναν, ή κάθε δύο, ή κάθε τρεις, ή όποτε θέλουμε, κάθε έναν μήνα. Ή κάθε μία μέρα, ή κάθε μία εβδομάδα, ή κάθε ένα χρόνο. Και φυσικά εδώ μπορούμε να βάλουμε 2 μήνες, 2 μέρες, 2 εβδομάδες, 2 χρόνια κτλ. Πότε θα ανανεώνεται ο κύκλος της συνδρομής ουσιαστικά? 10 ευρώ κάθε έναν μήνα. Μέχρι πότε? Εδώ έχουμε κάποιες προεγκατεστημένες επιλογές.
3 φορές, δηλαδή για 3 μήνες θα γίνει όλο αυτό, για 6 φορές, 6 μήνες στη συγκεκριμένη περίπτωση, 9 φορές και 12 φορές. Πάει με τρίμηνα δηλαδή. Ανά 3, δεν είναι ακριβώς τρίμηνα, μπορεί να είναι και μέρες, μπορεί να είναι και εβδομάδες, έτσι. Ή την επιλογή until cancel, μέχρι να το ακυρώσουμε. Έτσι. Οπότε μέχρι να το μπορούμε να το επιλέξουμε αυτό, μέχρι να το ακυρώσω θα χρεώνεσαι 10 ευρώ κάθε μήνα. Και αυτό θα γίνεται αυτόματα. Το μάθημα, κυρία Ευαγγελία, θα ανέβει, η συγκεκριμένη παρουσίαση, θα ενημερωθείτε σχετικά για ό,τι έχετε χάσει. Λοιπόν, οπότε, αφού καθορίσουμε την τιμή και κάθε πότε θα γίνεται η χρέωση και μέχρι πότε θα γίνονται οι χρεώσεις, μπορούμε να βάλουμε enrollment fee, δηλαδή κάποιο έξτρα κόστος για την εγγραφή. Δηλαδή, OK, θα μου πληρώσεις 10 ευρώ συν 10 κάθε μήνα. Αυτό είναι έξτρα κόστος. Δηλαδή, ο πρώτος μήνας θα πληρωθεί συν, έτσι, κάποιο έξτρα κόστος για την εγγραφή σου. Μπορούμε να βάλουμε αν θα χορηγούμε σε πιστοποιητικό ή όχι. Και αν το feature είναι για να εμφανίζεται καλύτερα, πιο ψηλά στα μαθήματα, και offer sale price αν θέλουμε να κάνουμε μια έκπτωση. Δηλαδή, να του πούμε για παράδειγμα ότι ναι, εντάξει, 10 ευρώ θα σου χρεώνω κανονικά, αλλά ξέρεις κάτι, αν έρθεις τις επόμενες 10 μέρες και κάνεις την εγγραφή, θα το πάρεις με 5 ευρώ. Οπότε, αν έρθεις και μου κάνεις την αγορά από 15 του μηνός και ώρα ό,τι να είναι, από τις 6, ξέρω, οτιδήποτε, από τις 15 του μηνός μέχρι τις 30, τα μεσάνυχτα, εγώ θα στο χρεώσω 5 ευρώ τη συνδρομή. Αν την κάνεις μετά, αυτόματα το σύστημα θα χρεώσει 10 ευρώ. Πατάμε save. Πλέον οι επιλογές με τις συνδρομές έχουν εμφανιστεί και έχουμε θέσει λοιπόν το subscriptions σαν τρόπο τιμολόγησης του μαθήματός μας. Οπότε, αν θέλουμε να προσφέρουμε ένα μάθημα που είναι πολύ μεγάλο, οπότε είναι λογικό να κοστίζει και αρκετά, ο τρόπος με τις συνδρομές είναι καλύτερος. Ίσως είναι πιο πρακτικός, για να μην δώσει κάποιος ένα μεγάλο ποσό. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε subscriptions and one-time purchase only, δηλαδή να δώσουμε τη δυνατότητα στον μαθητή είτε να αγοράσει το μάθημά μας μία φορά και να τα δώσει όλα μπροστά και να έχει πρόσβαση. Έλα. Παπαδόπουλου. Λοιπόν, και να έχει πρόσβαση, είτε να του πούμε επέλεξε τη συνδρομή. Εντάξει, εδώ προφανώς θα κάνουμε κάποια καλύτερη τιμή για αυτόν που θα τα πληρώσει όλα άμεσα. Είναι το λογικό. Δηλαδή, αν είναι να του χρεώσουμε, ξέρω εγώ, για ένα χρόνο, για 12 μήνες, 10 ευρώ, οπότε 120 ευρώ όλο το πρόγραμμα, θα του πούμε ότι αν μου πληρώσεις όλο το πρόγραμμα κατευθείαν, δεν θα πληρώσεις 120, θα πληρώσεις 100. Οπότε κερδίζεις κάτι σε αυτή την περίπτωση, ή αν θέλεις με τη συνδρομή θα σου βγει λίγο παραπάνω. Έχει δηλαδή ο μαθητής εδώ τη δυνατότητα να επιλέξει με ποιον τρόπο θα πληρώσει. Οι άλλες επιλογές τώρα με το membership και τα λοιπά, δεν έχουμε για την ώρα στόχο να κάνουμε κάποιο membership, δηλαδή κάποιοι που θα έχουν πρόσβαση σε συγκεκριμένα μαθήματα, ίσως στο μέλλον, αλλά για την ώρα είναι κάτι που δεν θα χρειαστεί. Γιατί δεν θα υπάρχουν, δεν θα υπάρχουν τέτοιου τύπου συνδρομές για την πλατφόρμα. Εσείς μπορείτε να κάνετε τις δικές σας συνδρομές και να χρεώνετε τους δικούς σας μαθητές.
Οπότε, επιλέγετε όποιον από τους δύο τρόπους χρέωσης θέλετε, είτε και τους δύο τρόπους. Θέτοντας εσείς τις τιμές που θέλετε, για αυτούς που θα αγοράσουν το μάθημα με μια εφάπαξη καταβολή ή με τη συνδρομή. Επόμενη είναι η κατηγοριοποίηση. Εδώ έχουμε ουσιαστικά τις κατηγορίες στις οποίες μπορεί να ενταχθεί το μάθημα. Θα προσθεθούν και άλλες κατηγορίες. Προφανώς, αν δεν βρείτε την κατηγορία στην οποία μπορείτε να εντάξετε το δικό σας μάθημα, θα το κάνουμε εμείς από το διαχειριστικό, γιατί δεν μπορεί κάποιος να προσθέσει δική του κατηγορία ως καθηγητής, μόνο ως διαχειριστής. Είναι μια αδυναμία της πλατφόρμας στην οποία ίσως θα προσπαθήσουμε να διορθώσουμε, αλλά σε κάθε περίπτωση θέλουμε η κατηγοριοποίηση των μαθημάτων να γίνεται σωστά, οπότε σίγουρα περιμένουμε από εσάς, αν δεν βρείτε την κατάλληλη κατηγορία για το δικό σας μάθημα, να το κάνουμε από το διαχειριστικό ώστε να ενταχθεί εκεί που πρέπει. Τα tags ουσιαστικά είναι οι ετικέτες του μαθήματος. Είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για κάποιον που ψάχνει οργανικά, έτσι, που ψάχνει μέσα από μηχανές αναζήτησης στα μαθήματά σας ή ακόμη και τη μηχανή αναζήτησης της QLearn ή ακόμη και από την Google. Οπότε, να χρησιμοποιείτε όσο καλύτερα και πιο χαρακτηριστικά tags μπορείτε. Αυτό για την πρώτη σελίδα που είναι τα βασικά. Κάτι άλλο, ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει η πλατφόρμα είναι το notebook εδώ. Ουσιαστικά είναι μια σελιδούλα στα πλάγια που μπορούμε να έχουμε, αν έχουμε ας πούμε τον τίτλο ή περιεχόμενο μαθήματος και θέλουμε να κάνουμε copy-paste γρήγορα για να μην αλλάζουμε σελίδες, μπορούμε να έχουμε εδώ το κείμενο που θέλουμε και να το παίρνουμε από εδώ και να το βάζουμε μέσα. Είναι χρήσιμο, ειδικά στη δεύτερη επιλογή, στα curriculum, που ενδεχομένως να χρειαστεί να κάνετε να βάλετε αρκετό υλικό, ίσως εκεί είναι πιο χρήσιμο. Αυτό που δεν πρέπει να ξεχνάτε σε καμία περίπτωση είναι να το σώζετε. Save as draft. Συγγνώμη, δεν το έχω ενεργοποιημένο. Save as draft για να σωθεί σαν πρόχειρο. Αν δεν σωθεί σαν πρόχειρο και βγείτε, χάνετε ό,τι έχετε κάνει. Οπότε έτσι, θα πρέπει να το σώζετε τακτικά. Αν πατήσετε submit, ουσιαστικά το μάθημα υποβάλλεται για έγκριση. Οπότε, και προφανώς αν δεν είναι ολοκληρωμένο δεν θα εγκριθεί. Οπότε δεν έχει νόημα να πατήσετε submit. Αλλά να το σώζετε για να μένει στο λογαριασμό σας. Και έτσι ανά πάσα στιγμή να πηγαίνετε και να το επεξεργάζεστε. Δεύτερη καρτέλα είναι το curriculum. Ουσιαστικά τι έχουμε εδώ? Έχουμε τις κατηγορίες και τις ενότητες που μπορούμε να φτιάξουμε. Τα topics, κατηγορία. Έτσι. Για παράδειγμα, ενότητα 1. Βάζουμε τον τίτλο, μπορούμε να προσθέσουμε κάποια περίληψη για το τι θα συναντήσει κάποιος στην ενότητα 1 και πατάμε OK. Από τη στιγμή που δημιουργήθηκε η ενότητα 1, μπορούμε να προσθέσουμε αυτά τα τρία πράγματα. Ένα lesson, ένα quiz ή ένα assignment. Επίσης μπορούμε να προσθέσουμε live lesson με το Google Meet ή με το Zoom. Για παράδειγμα εδώ μπορώ να του πω ότι ένα Google Meet θα ξεκινήσει αύριο στις 6 το απόγευμα και θα τελειώσει αύριο στις 7.30 το απόγευμα. Έτσι μπορούμε να προσθέσουμε όλους τους μαθητές που είναι εγγεγραμμένοι στο μάθημά μας ως attendees, δηλαδή για να παρακολουθήσουν. Εντάξει, το time zone εδώ πέρα, δεν θα πάμε τόσο διεθνή, τουλάχιστον για την ώρα, δεν ξέρω αργότερα, ελπίζουμε. Αλλά θέλει και το time zone.
και create a meeting. Οπότε τώρα έχει προσθεθεί αυτό. Και στους μαθητές θα φαίνεται ότι υπάρχει ένα meeting το οποίο θα πρέπει να μπουν. Εντάξει, αυτό έτσι για ενδεικτικά, αντίστοιχα γίνεται και με το Zoom, αλλά έτσι, είναι το ίδιο πράγμα, δεν έχει κάποια διαφορά. Είναι ανάλογα ποια πλατφόρμα σας βολεύει. Αλλά το κύριο μέρος του υλικού, ας βγάλουμε το τέτοιο εδώ τώρα, το κύριο μέρος του υλικού γίνεται με αυτές τις τρεις επιλογές. Το lesson είναι το μάθημα. Ουσιαστικά τι μας βγάζει να βάλουμε ένα όνομα στο μάθημα. Έτσι, για παράδειγμα, εισαγωγή. Και εδώ από κάτω μπορούμε να προσθέσουμε το υλικό μας. Τι μπορεί να είναι αυτό το υλικό? Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένα κείμενο. Έτσι, οδηγίες. Να είναι σύνδεσμοι. Μπορούμε να προσθέσουμε ένα, ε, ένα υλικό, δηλαδή ένα βίντεο, μια εικόνα. Έτσι, με την προσθήκη πολυμέσων. Απλά, αν είναι να φορτώσετε υλικό, έτσι, στο content, λίγο προσοχή στο τι θα ανεβάσουμε, να μην είναι πολύ βαριά, κυρίως για να μην έχετε καθυστερήσεις εσείς στους δικούς σας μαθητές. Πάμε μετά στο upload image, αν θέλουμε. Εδώ είναι προαιρετικό, δηλαδή στο μάθημα, κάθε μάθημα είναι λογικό να έχει μια δική του εικόνα, το course δηλαδή, το κεντρικό, αλλά τώρα σε κάθε επιμέρους μάθημα να υπάρχει μια εικόνα είναι λίγο too much, η αλήθεια είναι, αλλά μπορούμε να ανεβάσουμε αν θέλουμε την χαρακτηριστική εικόνα του μαθήματος. Μετά έχουμε το βίντεο, οπότε πάμε, όπως είδαμε και πριν, YouTube, Vimeo ή κάποιο ενσωματωμένο από άλλο. Καθορίζουμε το χρόνο περίπου που θα μας πάρει για το μάθημα. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό το μάθημα θα μας πάρει περίπου 30 λεπτά. Και αν θέλουμε, κάνουμε upload, έτσι, κάποιες σελίδες με ασκήσεις ή οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Ακόμη, τελευταία επιλογή είναι το lesson preview και ουσιαστικά, εάν το έχουμε ενεργοποιημένο, σημαίνει ότι αυτό το μάθημα, αυτό το συγκεκριμένο lesson, έτσι, εδώ που λέγεται εισαγωγή, είναι διαθέσιμο σε όλους. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάποιος να κάνει εγγραφή στο μάθημα, αλλά επειδή είναι το εισαγωγικό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως ένα preview, ως κάτι δηλαδή, για να δει ένα δείγμα του μαθήματός μας. Οπότε αν πάμε μετά στο μάθημα 1, σε επόμενο μάθημα, εννοείται ότι αυτό δεν θα το έχουμε ενεργοποιήσει, γιατί αλλιώς θα έχει πρόσβαση και στο πρώτο μάθημα και στο δεύτερο μάθημα και ούτω καθεξής. Αυτό. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που θέλετε να ρωτήσετε. Εγώ κύριε, Ναι. κύριε μπορείτε να με τα κάνετε εσείς, γιατί εγώ δεν μπορώ να τα κάνω. Τι να κάνουμε, δεν κατάλαβα. Να με κάνετε την εγκατάσταση των μαθημάτων. Γενικά αυτό επειδή μπορεί να είναι πολύ χρονοβόρο και δεν το ξέρουμε, δεν το κάνουμε, αλλά μπορούμε να το συζητήσουμε, να δούμε κάποια λύση ή να κάνουμε κάποια βοήθεια να παρέχουμε και αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά να το δούμε μετά, να το δούμε άλλη στιγμή, γιατί το σκοπός τώρα της παρουσίασης είναι να δούμε πώς φτιάχνουμε το μάθημα. Ναι. Εννοείται ότι η υποστήριξη από εμάς θα έχετε σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, για παράδειγμα, εδώ να πάω σε ένα από τα μαθήματα που έχω ήδη φτιάξει. Για να το δείτε. Ας πούμε, πάμε στο Perplexity. Όχι, λάθος, στο InVideo. Έτσι, εδώ έχουμε ακριβώς τον τίτλο, την περιγραφή, τις λεπτομέρειες. Έχουμε βάλει τη χαρακτηριστική εικόνα και το βίντεο, το promo. Έχουμε θέσει, έτσι, μια τιμή, την κατηγορία, τα tags και στο curriculum, έτσι, στο υλικό. Πάμε. Η πρώτη ενότητα είναι η εισαγωγή στο InVideo. Βλέπουμε εδώ ότι
Υπάρχει το βίντεο που είναι μέσα από το Vimeo και αυτό το έχουμε σαν preview. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν πάμε σαν χρήστες πλέον για να δούμε το υλικό, βλέπετε εδώ, μπορεί να είναι το δικό μου το μάθημα, αλλά δεν έχω κάνει εγγραφή στο δικό μου το μάθημα. Βλέπετε εδώ ότι η πρώτη ενότητα, μάλλον το πρώτο μάθημα από την εισαγωγική ενότητα, είναι ελεύθερο, ενώ τα άλλα είναι κλειδωμένα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι για κάποιον που θέλει να δει ένα δείγμα του μαθήματός μου, μπορεί να πατήσει εδώ και το πρώτο υλικό, το πρώτο βίντεο, το έχει εδώ. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο... Οπότε, μπορεί να δει το μάθημα, αλλά μετά δεν μπορεί να προχωρήσει στο δεύτερο. Δεν έχει πρόσβαση. Μετά πρέπει να αγοράσει το μάθημα. Είναι ένας καλός τρόπος και για εσάς να δίνετε κάποια preview, ούτως ώστε να έχουν σε ένα-δύο σημεία του μαθήματος ένα δείγμα όσοι πιθανόν ενδιαφέρονται. Και εδώ βλέπετε το κείμενο που υπάρχει μέσα, στο content δηλαδή που είδαμε πριν, και κάποια σχόλια, αν θέλουμε να σχολιάσουμε κάτι. Να κάνουμε μια ερώτηση. Δεν είναι Q&A αυτό. Το Q&A το έχουν μόνο, αυτή τη δυνατότητα την έχουν μόνο όσοι είναι εγγεγραμμένοι στο μάθημα. Εγώ δεν είμαι εγγεγραμμένος στο μάθημα, παρόλο που είναι δικό μου. Έτσι, εννοώ σαν μαθητής δεν έχω πρόσβαση στο μάθημα, γιατί είναι δικό μου. Οπότε, δημιουργούμε εδώ όσα μαθήματα θέλουμε. Για την πρώτη ενότητα, ας πούμε, έχουμε... είναι τι έκανα πριν. Για να το δείτε. Ναι, ας πούμε εδώ στο InVideo έχω κάνει 4 μαθήματα στην εισαγωγική ενότητα. Έτσι, με 4 βίντεο. Μετά, τεχνικές δημιουργίας βίντεο, άλλα 4 μαθήματα. Εντάξει, ανάλογα τη θεματολογία, ανάλογα το μάθημά σας, προφανώς αυτό μπορεί να είναι πολλά περισσότερα. Έτσι. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Αλλά όλα αυτά είναι μαθήματα. Δηλαδή είναι lessons που έχω προσθέσει. Σε κάποια σημεία, αφού προσθέσω το υλικό που θέλω, έτσι, και κάνω μια δεύτερη ενότητα μετά, η οποία είναι ενότητα 2. Έτσι, με τις δικές της, με τα δικά της στοιχεία και τα δικά της μαθήματα. κτλ. Αφού κάνω τα μαθήματα, μετά μπορώ να προσθέσω σε συγκεκριμένα σημεία quiz ή assignments. Τα quiz είναι ερωτήσεις κλειστού τύπου κυρίως, αλλά έχει και ανοιχτού τύπου, για να κάνουν οι μαθητές μας και ουσιαστικά να είναι ένα είδος αυτοαξιολόγησης για τους ίδιους, ώστε να δούνε τι έχουν μάθει, αν τα έχουν μάθει καλά και αν μπορούν να απαντήσουν σε αυτές τις ερωτήσεις. Για να φτιάξουμε το δικό μας quiz, μας μένει μόνο να βάλουμε ένα όνομα, quiz, και μετά να προσθέσουμε τις ερωτήσεις. Εδώ, πατώντας στο questions, στις ερωτήσεις, μας βγάζει αρκετά είδη ερωτήσεων που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Ερωτήσεις true-false, σωστό-λάθος, πολλαπλών επιλογών, open-ended, δηλαδή έκθεση ανάπτυξης, συμπλήρωση κενών, σύντομης απάντησης, matching, δηλαδή αντιστοίχησης, image answering και ordering, να βάλουμε στη σειρά, ας πούμε, κάποια στοιχεία. Οπότε έχουμε δηλαδή επιλογές για ερωτήσεις. Αν πάμε για παράδειγμα στο πολλαπλών επιλογών, που είναι και το πιο συχνό σε τέτοιου είδους quiz, βάζουμε στην αρχή την ερώτησή μας και από κάτω στα options προσθέτουμε τις επιλογές, δηλαδή απάντηση 1,
Οκ. Απάντηση 2. Οκ. Απάντηση 3. Εντάξει, μπορούμε να βάλουμε 3, 4, 5 όσες θέλουμε. Και από εδώ μπροστά πρασινίζουμε το τικ της σωστής απάντησης. Ούτως ώστε ο μαθητής, αν απαντήσει σωστά, θα πάρει και το βαθμό, το point. Στα δεξιά βλέπω... ένα πολύ ωραίο στοιχείο που δεν είναι αυτονόητο για όλες αυτές τις πλατφόρμες είναι το answered explanation. Δηλαδή, για να, να πάρει ο μαθητής άμεση ανατροφοδότηση. Μπορούμε να του γράψουμε ένα σύντομο κειμενάκι από κάτω και να του εξηγήσουμε γιατί η απάντηση Β είναι η σωστή και όχι η Α και η Σ. Οπότε είναι και αυτός ένας τρόπος μάθησης, έτσι, για να ξανάρθει σε επαφή, να αναλογιστεί, να αναστοχαστεί, όπως λέμε, έτσι, το υλικό που του έχουμε δώσει. Ή να γίνει αφορμή αυτό, ώστε να πάει πίσω και να το ξαναπαρακολουθήσει. Ενώ στις ρυθμίσεις που έχουμε εδώ, στα conditions, μπορούμε να ενεργοποιήσουμε ώστε να έχουμε πολλές σωστές επιλογές. Αν δηλαδή δεν θέλουμε να... Οι σωστές απαντήσεις δεν είναι μόνο μία, αλλά είναι 2, 3 ή ανάλογα. Αν η ερώτηση αυτή είναι required, δηλαδή είναι απαραίτητο να απαντηθεί, το randomized choice είναι για να μας δώσει τις επιλογές, τις απαντήσεις δηλαδή, σε τυχαία σειρά, να μην τις βγάλει δηλαδή με την σειρά που τις βάλαμε, αλλά να τις εμφανίσει με τυχαία σειρά. Πόσους πόντους θα πάρει η απάντηση αυτή, αν απαντηθεί σωστά, και αν θέλουμε ο μαθητής να δει να βλέπει τους πόντους που κερδίζει, που παίρνει, απαντώντας σωστά από την κάθε απάντηση. Έτσι. Στα settings εδώ, είναι λίγο πιο μπελαλίδικα θα έλεγα. Αν θέλουμε να έχει περιορισμό στο χρόνο, δηλαδή το quiz θέλουμε να το έχει ολοκληρώσει σε 30 λεπτά, σε μία ώρα. Θέτουμε έτσι κάποιον χρόνο. Αν το έχουμε στο 0 σημαίνει ότι δεν υπάρχει χρόνος. Hide quiz time, αν θέλουμε να μην εμφανίζεται ο χρόνος που έχουν οι μαθητές. Εδώ, αν θα επιτρέψουμε στους μαθητές να κάνουν ξανά προσπάθεια, να ξανακάνουν το quiz, ή αν θέλουμε να εμφανίζονται οι απαντήσεις οι σωστές μετά τη λήξη του τεστ, ή αν θέλουμε να εμφανίζονται μετά από κάθε απάντηση. Passing grade, δηλαδή ένα βαθμό, ένα score το οποίο θεωρούμε σαν βάση. Πόσες ερωτήσεις θέλουμε να απαντηθούν. Εδώ μπορούμε να έχουμε βάλει εμείς 20-30 ερωτήσεις. Αν το θέσουμε αυτό να εμφανίσει max ερωτήσεων 10, θα εμφανιστούν τυχαία οι 10 από αυτές τις 30. Και εδώ έχουμε κάποια πιο advanced settings. Αν θέλουμε το quiz να ξεκινάει αυτόματα, πώς θέλουμε να εμφανίζονται οι ερωτήσεις, κάποια τέτοια χαρακτηριστικά. Και ποιο είναι το όριο στους χαρακτήρες στη σύντομη απάντηση ή στις ανάπτυξης. Αυτά τα settings είναι λίγο... Τα θέτουμε μία φορά, δεν τα κάνουμε σε κάθε ερώτηση, οπότε δεν χρειάζεται κάθε φορά να κάνουμε το ίδιο. Οπότε φτιάχνουμε εμείς όσες ερωτήσεις θέλουμε και έχουμε έτοιμο το quiz. Και το assignment είναι, αν θέλουμε να δώσουμε στους μαθητές μας να κάνουν μια εργασία. Ανάθεση εργασιών δηλαδή. Βάζουμε τον τίτλο, βάζουμε το περιεχόμενο, τους λέμε εδώ πέρα, τους δίνουμε οδηγίες, τι θα κάνουν, πώς θα το κάνουν κτλ. Μπορούμε να θέσουμε χρόνο, δηλαδή πόσο χρόνο θα έχουν στη διάθεσή τους. Μια εβδομάδα, 2 μέρες, 5 ώρες, πότε θέλουμε να το κάνουμε.
Στο 0 φυσικά δεν υπάρχει χρόνος. Πόσους πόντους πιάνει, έτσι, το σκορ δηλαδή, μπορούμε να το βάλουμε ας πούμε στα 100, όλη η εργασία, και το minimum pass points να είναι το 50. Πρέπει να πιάσει ένα σκορ 50%. Να θέσουμε πόσα αρχεία μπορούν να μας ανεβάσουν σαν απάντηση και να βάλουμε και ένα περιορισμό στο πόσο μεγάλα θα είναι αυτά τα αρχεία. Και εδώ στο attachment μπορούμε να βάλουμε το δικό μας υλικό. Δηλαδή ένα PDF με ασκήσεις ή με εργασίες, οτιδήποτε. Οπότε ο μαθητής από εκεί και πέρα έχει πρόσβαση στο assignment, μπαίνει, το κάνει, μπορεί να το υποβάλει μέσα στη χρονική περίοδο που το έχουμε βάλει, αν το έχουμε βάλει, υποβάλλει τις απαντήσεις του και τις διορθώνουμε. Βλέπω υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Μπορείτε να επισυνάψετε, ναι, σημειώσεις σε μορφή PDF εννοείται, και καλύτερο είναι να επισυνάψετε, αν είναι να επισυνάψετε αρχεία, να είναι σε τέτοια μορφή, δηλαδή σε PDF και όχι σε επεξεργάσιμη μορφή. Οι ερωτήσεις στα quiz μπορούν να είναι στα ελληνικά, εννοείται ότι μπορούν να είναι στα ελληνικά, το interface είναι στα αγγλικά μόνο. Δηλαδή το course builder δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά, γι' αυτό μας τα βγάζει στα αγγλικά. Αλλά οι ερωτήσεις μας, οι απαντήσεις που θα βάλουμε και ό,τι μας γράψουν οι μαθητές εννοείται ότι μπορούν να είναι στα ελληνικά, δεν υπάρχει περιορισμός. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις αποδείξεις που με ρωτάτε, κυρία Καραβασιλείου, εμείς δίνουμε το 80% της τιμής που θέτετε εσείς, το παίρνετε σε PayPal. Υπάρχει δυνατότητα καταβολής σε τραπεζικό λογαριασμό για όσους συνεργάτες κόβουν τιμολόγιο. Αν δεν μπορείτε, απλά τα χρήματα δηλαδή που θα πάρετε από τις πωλήσεις των μαθημάτων σας θα είναι καθαρά, θα είναι μόνο σε PayPal, συγγνώμη. Ναι, γινόμαστε συνεργάτες ουσιαστικά για να κάνετε να παίρνετε τραπεζικά. Αλλά εκεί μπαίνουμε σε τιμολόγια και τέτοια πράγματα λογιστικά. Λοιπόν, οπότε, αφού έχουμε βάλει τις ερωτήσεις και όλα αυτά στο assignment, σώζουμε και πλέον έχουμε την εργασία διαθέσιμη για τους μαθητές μας. Όταν φτάσουν σε αυτό το σημείο, σκεφτείτε ότι αυτό το assignment μπορεί να μπει σε ένα σημείο που το υλικό είναι προχωρημένο. Δηλαδή ο μαθητής μας θεωρητικά έχει παρακολουθήσει 10 ενότητες και τότε έρχεται η ώρα της εργασίας. Κυρία Ευαγγελία, δεν είναι υποχρεωτικό να κάνετε έναρξη αν δεν έχετε κάνει. Απλά οι πληρωμές θα γίνονται στο PayPal, αν δεν έχετε κάνει έναρξη. Αυτό, ο καθένας σαν ιδιώτης μπορεί να ανεβάσει τα μαθήματά του. Η πληρωμή του θα γίνει στο PayPal. Και μετά από το PayPal μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Ναι, ακριβώς. Από εμάς. Οπότε μετά από το PayPal μπορείτε είτε να τα τραβήξετε στον τραπεζικό σας λογαριασμό αν θέλετε, είτε να τα χρησιμοποιήσετε για αγορές μέσα από το πορτοφόλι του PayPal. Ό,τι σας είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, οπότε όταν έχουμε φτιάξει όλο το υλικό, όλες τις ενότητες, τα πάντα όλα, το μάθημά μας είναι έτοιμο, το υλικό είναι έτοιμο, τα βίντεο είναι έτοιμα. Έτσι, καλό είναι να χρησιμοποιείτε βίντεο στα lessons που έχετε φτιάξει. Πλέον τα βίντεο είναι και για τους μαθητές, ειδικά αν έχετε μαθητές σε πιο μικρές ηλικίες, αλλά εντάξει, πιο μικρές ηλικίες και εμείς σαρανταρίσαμε και πιο εύκολο είναι να μαθαίνουμε από οθόνη πλέον, με τέτοια εξοικείωση που έχουμε, πλέον με τις οθόνες και αυτούς τους τρόπους, οπότε το βίντεο είναι πολύ δυναμικός τρόπος μάθησης. Καλό είναι να δημιουργήσετε βιντεάκια. Υπάρχουν τρόποι, εύκολοι τρόποι,
να κάνετε τα δικά σας μαθήματα και τα δικά σας βίντεο με απλό ένα PowerPoint. Έτσι, στο PowerPoint μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την διαδικασία εγγραφής που έχει και ουσιαστικά να κάνετε το voice over από πάνω, να δίνετε τις εξηγήσεις σας στο μικρόφωνο και να το βγάλετε σε μορφή βίντεο. Δεν χρειάζεται ούτε να φαίνεστε κάπου, αν δεν είστε υποχρεωμένοι. Και αν το μάθημα που παρέχετε δεν είναι μάθημα που χρειάζεται να βιντεοσκοπήσετε κάτι συγκεκριμένο, δεν είναι πρακτικού τύπου μάθημα, ξέρω εγώ πώς να κλαβεύω τις 30 φιλιές, λέω τώρα γιατί είπα πριν για κυπουρική, εκεί προφανώς σε αυτού του τύπου μαθήματα θα βιντεοσκοπήσουμε κάποιον που θα δείχνει, ξέρω εγώ, συμβουλές για το να κλαδεύουμε τις 30 φιλιές. Αλλά αν είναι κάτι πιο θεωρητικό, είναι πολύ πιο εύκολο πλέον με ένα απλό PowerPoint να οργανώσετε εκεί το υλικό σας, τα μαθήματά σας και να τα δώσετε σε μια μορφή βίντεο. Ναι, σαν παρουσίαση ακριβώς. Αφού λοιπόν έχετε φτιάξει το υλικό σας, πάμε στην τρίτη καρτέλα που είναι τα additional, είναι τα έξτρα στοιχεία σχετικά με το μάθημα. Εδώ μπορείτε να βάλετε τι θα μάθει κάποιος σε τίτλους, έτσι, σε bullets, είναι σύντομα. Τι θα μάθει, θα μάθουμε 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα παρακολουθώντας το μάθημα. Σε ποιους απευθύνεται το μάθημα? Το μάθημα απευθύνεται σε φοιτητές, σε εκπαιδευτικούς, σε οτιδήποτε. Ποια είναι η συνολική διάρκεια του μαθήματος, έτσι, πόσες ώρες, πόσα λεπτά. Το minimum για τα μαθήματα είναι 30 λεπτά. Δηλαδή 30 λεπτά υλικού, το ελάχιστο. Μέγιστο δεν υπάρχει. Έτσι, αλλά το ελάχιστο είναι τα 30 λεπτά. Και εδώ που σας είπα, μπορείτε να επιλέξετε το template για το πιστοποιητικό που θα εμφανίζεται μετά το τέλος του μαθήματος. Επιλέγετε όποιο θέλετε, είτε στην οριζόντια μορφή του, είτε στην κάθετη μορφή του, ή να πάτε στο Custom Certificates που εδώ έχετε το δικό σας. Θυμάστε στην αρχή που είχαμε δείξει στο προφίλ που μπορείτε να ανεβάσετε το δικό σας template. Λοιπόν, αφού λοιπόν ολοκληρώσετε όλες αυτές τις λεπτομέρειες, πατάτε το Submit, έτσι, και το course έχει δημιουργηθεί, έχει υποβληθεί προς έγκριση. Εμείς από το διαχειριστικό θα δούμε ότι, έτσι, έχουμε τις ελάχιστες προϋποθέσεις, δηλαδή καλό ήχο, όπως είπαμε, ότι είναι τουλάχιστον 30 λεπτά το υλικό για την εκμάθηση, ότι δεν υπάρχει κάποιο άλλο κόλλημα τέλος πάντων με αυτό που είναι πρωτότυπο υλικό δικό σας, δεν έχετε χρησιμοποιήσει κάτι που προσβάλλει πνευματικά δικαιώματα τρίτου, και εφόσον πληρούνται αυτές οι βασικές προϋποθέσεις, το μάθημα εγκρίνεται και μπορείτε πλέον να το έχετε στα δημοσιευμένα μαθήματα του λογαριασμού σας. Δηλαδή, στα μαθήματά μου, εδώ έχουμε τα δημοσιευμένα και εδώ είναι τα εκκρεμή. Αυτό είναι που μόλις φτιάξαμε. Έτσι. Όταν εγκριθεί, θα εμφανιστεί και αυτό στα δημοσιευμένα. Από εκεί και πέρα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας σε κοινωνικά δίκτυα, να κάνετε την προώθηση όπως νομίζετε εσείς καλύτερα. Δικό σας είναι το υλικό. Απλά να διευκρινίσω ότι το υλικό δεν ανήκει στην QLearn, ανήκει σε εσάς, τους δημιουργούς. Δεν έχουμε πνευματικά δικαιώματα επ' αυτού. Έτσι, έχετε μόνο εσείς. Μπορείτε να θέσετε, να βάλετε κουπόνια, να θέσετε εκπτώσεις, να βάλετε ό,τι θέλετε και να το τιμολογήσετε όπως θέλετε, χωρίς κανέναν περιορισμό. Τώρα, τα βασικά πλάνα της QLearn είναι δύο. Για την ώρα είναι μόνο ένα. Αλλά κανονικά στους όρους και προϋποθέσεις υπάρχουν δύο.
Το πρώτο πλάνο είναι αυτό που ισχύει τώρα και θα ισχύει τουλάχιστον για 1 χρόνο μέχρι τον Απρίλιο του 2026, είναι ότι για όποια πώληση γίνεται μαθημάτων που έχετε δημιουργήσει εσείς, παίρνετε το 80% του ποσού που έχετε θέσει εσείς, είτε στο PayPal, μέσω PayPal, αν είστε ιδιώτης, είτε σε τραπεζικό λογαριασμό μετά από έκδοση τιμολογίου. Οπότε παίρνετε πίσω το 80%. Αυτό το πλάνο ισχύει και θα ισχύει μέχρι το 26, συγγνώμη, τον Απρίλιο του 26, σίγουρα. Τώρα, το σκεπτικό και βάσει των προδιαγραφών που έχουν θέσει και άλλες παρόμοιες πλατφόρμες στο εξωτερικό είναι σε μετέπειτα φάση, μετά το χρόνο, το ποσό, να υπάρχουν 2 πλάνα τιμολόγησης. Το πρώτο να είναι ένα πλάνο 50-50, δηλαδή 50% για την πλατφόρμα και 50% για τον δημιουργό, εάν η πώληση γίνεται οργανικά, δηλαδή εάν η πώληση γίνεται από πρόθεση που κάνουμε εμείς, από δικές μας διαφημίσεις, από στα δικά μας social media, και σας φέρουμε κάποιον μαθητή, εκεί πάμε 50-50. Θα υπάρχει όμως και η δυνατότητα από προώθηση που κάνετε εσείς στα δικά σας social media, με τους δικούς σας τρόπους, στους δικούς σας φίλους, κοινούς, γνωστούς κτλ. Να μπορείτε να προωθήσετε εσείς τους πελάτες σας. Θα έχει ο κάθε δημιουργός, ο κάθε εκπαιδευτής ένα link, ένα affiliate link, όπως λειτουργούν πολλές πλατφόρμες, και ουσιαστικά σε αυτή την περίπτωση, όταν εσείς φέρνετε τον μαθητή και κλείσει το μάθημά σας, το αγοράσει, θα έχετε πάλι το 80%. Μέχρι τότε, μέχρι δηλαδή το 26, θα ισχύει όμως το πλάνο που είπαμε, το 80-20, 80 για εσάς, 20 για την πλατφόρμα, για οποιαδήποτε αγορά από όπου και να έχει γίνει. Δεν υπάρχει άλλη χρέωση ούτε για το χώρο, ούτε συνδρομή προς την πλατφόρμα, ούτε τίποτα τέτοιο. Είναι καθαρά, αν έχετε δημιουργήσει ένα μάθημα και το έχετε τιμολογήσει 10 ευρώ για παράδειγμα, παίρνετε πίσω τα 8. Ελάχιστο ποσό που μπορείτε να ζητήσετε είναι τα 5 ευρώ. Και ο τρόπος ανάληψης γίνεται από την καρτέλα αναλήψης στον πίνακα ελέγχου. Ουσιαστικά εδώ το υπόλοιπο για μένα, το 80%, ας το πούμε έτσι, του ποσού το οποίο έχω συγκεντρώσει από πωλήσεις της πλατφόρμας, εγώ σαν εκπαιδευτής για τα μαθήματα τα δικά μου, είναι 284 ευρώ. Οπότε μπορώ να κάνω μια αίτηση ανάληψης, εδώ το ζητάω στο PayPal, ελάχιστο ποσό ανάληψης είναι τα 5 ευρώ, μπορώ να ζητήσω οποιοδήποτε ποσό μέχρι τα 284 που έχω πιστωμένα ως καθηγητής, πατάω υποβολή του αιτήματός μου και το αίτημα έχει υποβληθεί. Βλέπετε και εδώ ότι μου ήρθε και εκκρεμεί. Εντάξει, θα γίνει ο έλεγχος και θα πάρετε το ποσό και θα εμφανιστεί στην κατάσταση ως ολοκληρωμένο. Μία μόνο διευκρίνηση, πρέπει να έχει περάσει τουλάχιστον μία μέρα, 24 ώρες, για να εγκριθεί ένα ποσό. Δηλαδή βλέπετε τώρα ότι εγώ ζήτησα 248 και μένουν άλλα 36 μου λέει. Έτσι, αυτά τα 36 είναι γιατί δεν μπορώ να τα τραβήξω, γιατί έγιναν πωλήσεις σήμερα. Μπορώ όμως από αύριο να τα ζητήσω.
Αυτό. Οπότε, πληρώνεστε στο PayPal ή σε τραπεζικό λογαριασμό μετά από τιμολόγιο. Απλά το PayPal είναι ένας τρόπος πιο απλός για τους ιδιώτες. Για αυτούς που δεν μπορούν να κλείσουν, να έχουν μια επιχείρηση, να κόβουν τιμολόγια, μπλοκάκια κτλ. Γιατί καταλαβαίνω ότι όλοι οι καθηγητές, όλοι οι εκπαιδευτές δεν έχουν τη δυνατότητα αυτή να παρέχουν και δεν έχουν τον απαραίτητο CAD, δεν έχουν τον απαραίτητο λογιστικά, δηλαδή δεν τους συμφέρει κιόλα σε πολλές περιπτώσεις να ανοίξουν δική τους ατομική επιχείρηση ή εταιρεία. Οπότε το PayPal είναι ένας καλός τρόπος γι' αυτό. Είμαι στη διάθεσή σας, έχουν περάσει 2 ώρες. Τώρα, τέτοιες λεπτομέρειες για το άδεια άσκησης ιδιωτικού έργου κτλ. Δεν θα κόψετε τιμολόγιο, οπότε δεν πιστεύω ότι χρειάζεται. Σε κάθε περίπτωση, ρωτήστε και το λογιστή σας και αν θέλετε μπορούμε να τα πούμε και κάποια άλλη στιγμή και τηλεφωνικά. Μπορείτε να το ζητήσετε αυτό αν θέλετε ε, να είστε Κύριε, εντάξει με την υπηρεσία σας. κύριε, τα Παρακαλώ. μαθήματα μπορείτε να μεταβιβάζετε εσείς. Μπορούμε αυτό να το συζητήσουμε κάποια στιγμή εκτός, γιατί δεν είναι μέσα στο πακέτο. Αν θέλετε κάποια υποστήριξη, όπως σας είπα και πριν, μπορούμε να την παρέχουμε. Αλλά να μιλήσουμε τηλεφωνικά, να δω τι ακριβώς χρειάζεστε, για να δω πού μπορώ να βοηθήσω. Λοιπόν, ναι, το καταλαβαίνω. Γι' αυτό και έχουμε βάλει το PayPal, ότι τιμολόγιο ως εκπαιδευτική, ως δημόσιο υπάλληλοι δεν μπορείτε να έχετε. Είναι λογικό. Οπότε, σίγουρα μπορείτε να ρωτήσετε το λογιστή σας. Οι πληρωμές μέσω PayPal μπορεί να σας είναι να είναι ένας εύκολος τρόπος και για εσάς. Οπότε, είναι κάτι το οποίο προς εμάς πάντως δεν κόβεται τιμολόγιο. Στην QLearn δεν κόβεται τιμολόγιο. Η QLearn σας πληρώνει γιατί ουσιαστικά τα μαθήματα που έχετε τιμολογήσει είναι δικά σας. Απλά παρακρατάμε ένα ποσοστό για τη χρήση της πλατφόρμας. Μόνο αυτό. Ναι, δηλαδή θα πρέπει να το δείτε και με λογιστή και με την υπηρεσία σας ενδεχομένως, αν θέλετε να είστε εντάξει με αυτά το κομμάτι. Και ρωτήστε αν υπάρχει πρόβλημα να πληρώνεστε μέσω PayPal. Ναι, γι' αυτό ακριβώς το λέω, ότι επειδή μιλάμε για δεν είναι κάποιο έργο, μιλάμε για κάποιες πωλήσεις που σε κάποια περίοδο μπορεί να έχουν πωλήσεις, να υπάρχουν πωλήσεις, σε κάποιες άλλες περίοδους να είναι πολύ πιο μειωμένα τα έσοδα. Δεν είναι κάτι σταθερό, δεν είναι κάτι μόνιμο. Αυτό θα πρέπει να το δείτε λογιστικά για να είστε εντάξει κι εσείς. Γι' αυτό και έχουμε θέσει το PayPal σαν έναν εύκολο τρόπο πληρωμής που δεν θα σας βάλει σε πολλά προβλήματα. Για ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να με καλέσετε κιόλας, έτσι, τα τηλέφωνα για βεβαίωση παρακολούθησης του σημερινού. Ε, Κυρίως μπορούμε να βάλουμε, υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Θα υπάρξει και ένα course μέσα στην QLearn για τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να ανεβάσετε τα μαθήματά σας. Ακόμη δεν είναι 100% έτοιμος. Αλλά αν θέλετε δεν υπήρχε σαν πρόβλεψη. Δηλαδή ήταν μια παρουσίαση των δυνατοτήτων της πλατφόρμας. Αλλά ναι, αν για κάποιο λόγο τη θέλετε και πιστεύετε ότι θα σας βοηθήσει κάπου, δεν υπάρχει θέμα. Εννοείται ότι μπορούμε να σας στείλουμε την βεβαίωση. Αυτά από εμένα.
Δεν ξέρω. Ωραία. Απλά θα στείλετε ένα email, παρακαλώ, με το αίτημα, για να μπορέσουμε να το εκδώσουμε. Για να έχω και τα στοιχεία σας, να ξέρω ακριβώς πώς θα εκδοθεί. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους, έτσι, γιατί μέχρι σχεδόν το τέλος ήσασταν πιστοί. Δεν είχαμε απώλειες. Μόνο τώρα που ολοκληρώσαμε την παρουσίαση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι και να χρειαστείτε σε ό,τι αφορά την πλατφόρμα. Εννοείται ότι είμαστε στη διάθεσή σας και στο 210-897-0397 και μέσω email και στο κινητό τηλέφωνο στο 698-1072-600. Μπορείτε να καλείτε για οποιαδήποτε διευκρίνηση, οποιαδήποτε βοήθεια χρειαστείτε. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας βοηθήσω, να δω, όπως έχω δει τις τελευταίες μέρες, πολλούς που έχουν δοκιμάσει και έχουν φτιάξει κάποιες δοκιμές τουλάχιστον στην πλατφόρμα, να το δείτε, να εξοικειωθείτε και πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή, θα γίνει μια πολύ καλή πλατφόρμα και πολύ καλή δουλειά. Είναι κάτι πρωτότυπο για τα ελληνικά δεδομένα και μπορεί να δώσει το κάτι παραπάνω σε αυτό που λέμε εξ αποστάσεως εκπαίδευση. Online μαθήματα, mini courses και όλα αυτά που στην Ελλάδα τώρα αρχίζουμε λίγο πολύ να τα ανακαλύπτουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.